Καλημέρα σε όλους. Ευχαριστούμε που ήρθατε. Και ξεκινάμε, καταρχήν ευχαριστώντας για την ευγενική πρόσκληση. Και βρισκόμαστε εδώ για να προβάλλουμε τη συμβολή των ελληνικών αεροδρομίων και να αναδείξουμε την συμβολή τους στο σύνολο του ελληνικού τουρισμού. Την αποτελεσματικότητα λειτουργίας των αεροδρομίων. Θα ρίξουμε μια ματιά στις εκθέσεις και στατιστικά που σχετίζονται με τις αεροπορικές μεταφορές και στη συνέχεια θα καλέσουμε με τη σειρά από την Via Air Consulting τους κύριους Δημήτρη Δεμάγκο και Βασίλη Ιεραπετρίτη, από τον ΔΑΑ την κυρία Ιωάννα Παπαδοπούλου, Διευθύντρια Επικοινωνίας Μάρκετινγκ, τον κύριο Αλέξη Σιώρη, Διευθυντή Εμπορευματικής Ανάπτυξης, και από την Golder Handling τον κύριο Δημήτρη Παπαμιχαήλ, Διευθύνων Σύμβουλο. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Εγώ είμαι ο Ντίνος ο Φραντζισκάκης, εκπροσωπώ το Σύνδεσμο Αντιπροσώπων Αεροπορικών Εταιριών, μια τάξη μεγέθους από 118 περίπου, θα με διορθώσει η κυρία Παπαδοπούλου να κάνω λάθος, ξένες αεροπορικές εταιρείες, οι 73 λειτουργούν με γενικούς αντιπροσώπους πωλήσεων. Διευκολύνουμε δηλαδή την παρουσία αεροπορικών εταιριών στην Ελλάδα, οι οποίες λόγω μεγέθους, αν θέλετε, της αγοράς δεν είναι σε θέση να ανοίξουν δική τους παρουσία. Λοιπόν, ο σκοπός του συνδέσμου μας είναι η επίλυση θεμάτων που αφορούν τον κλάδο, η προσπάθεια ανάπτυξης και βελτίωση των αερομεταφορών και ως προς τον τουρισμό φυσικά. Κάποιες από τις εταιρείες, μάλλον αυτές είναι οι εταιρείες που αντιπροσωπεύουμε εμείς. Βλέπετε ότι υπάρχει μια μεγάλη γκάμα αεροπορικών εταιριών, άλλες είναι offline, δεν πετάνε στην Ελλάδα, αλλά κάνουμε συνεργασίες με ναυτικούς ναύλους κλπ. Και άλλες είναι online. Η συμβολή των αερομεταφορών, και αυτό είναι από την Oxford Economics, αυτό είναι το direct, το άμεσο, είναι 100.000 θέσεις εργασίας και περίπου 2,5% του ελληνικού ΑΕΠ. Εάν σκεφτούμε ότι το 17% μπορεί να είναι και 18% του ΑΕΠ οφείλεται στον τουρισμό, μέρος αυτού, το 2,5%, οφείλεται αποκλειστικά στις αερομεταφορές. Σίγουρα, σαν γεωγραφική θέση, είμαστε σε πολύ καλό σημείο ώστε να αποκομίσουμε ωφέλη από τις αερομεταφορές. Δεν έχουμε και άλλους τρόπους. 70 με 80% των τουριστών έρχονται με αεροπλάνα. Αυτό έχει σχέση με τον αριθμό και εύρος των δρομολογίων, τη συχνότητα και εποχικότητα, τη συνολική μεταφορική ικανότητα. Θα δούμε και στις υπόλοιπες διαφάνειες. Το θέμα είναι ότι χρειάζεται μια επιμήκυνση τουριστικής περίοδου και πρέπει τα αεροδρόμια μας να προσπαθούμε να τα κρατάμε ανταγωνιστικά. Βλέπουμε εδώ αυτό που μου ξεκαθάρισε και ο κύριος Μαμαλάκης από την Αλιάτα πριν από λίγο. Αυτό λέγεται induced, δηλαδή είναι το direct και το indirect και περιλαμβάνει το πολλαπλασιαστή. Βλέπουμε εδώ ότι με το induced είναι 360.400 θέσεις εργασίας και είναι 7,6% του συνολικού ΑΕΠ, που έχουν σχέση με τα ελληνικά αεροδρόμια. Όλες οι λειτουργίες των αεροδρομίων προσφέρουν αυτό το τεράστιο νούμερο στην ελληνική οικονομία. Βλέπουμε λοιπόν ότι για κάθε 1.000 επιβάτες δημιουργούνται 1,2 θέσεις εργασίας. Αυτό είναι για αεροδρόμια τα οποία είναι πάνω από 1 εκατομμύριο επιβάτες το χρόνο. Για αεροδρόμια που είναι από 1 μέχρι 10 εκατομμύρια, 0,95 κλπ. Οι εταιρείες χαμηλού κόστους στο τέλος είναι 20% λιγότερες θέσεις εργασίας, όπως μπορούμε να φανταστούμε. Τα ελληνικά αεροδρόμια, η Ελλάδα διαθέτει 39 περιφερειακά αεροδρόμια και βέβαια με Θεσσαλονίκη και τα μεγάλα αεροδρόμια με διεθνείς πτήσεις Ηράκλειο, Ρόδο, Κέρκυρα, Κοχ, Χανιά, Σαντορίνη κλπ. Με την Αθήνα βέβαια να έχει τη μεγαλύτερη συνεισφορά. Βλέπουμε λοιπόν το 2013, αυτό είναι λίγο παλιό, θα πάμε στο 2014, με πρώτη την Αθήνα, δεύτερο το Ηράκλειο και πάει λέγοντας. Εδώ πρέπει να τονίσουμε ότι τα αεροδρόμια εχμής που έχουν πτήσεις εξωτερικού ειδικά
όπως είναι Ηράκλειο, Χανιά, Σαντορίνη, Μύκονος, πρέπει επειγόντως να αναβαθμιστούν και να βελτιωθούν οι υποδομές τους. Εδώ είναι ένας πίνακας από το World Economic Travel Tourism Indicators, από το Air Transport, που δείχνει με μία εικόνα την κατάταξη της Ελλάδας συνολικά, παγκοσμίως, κατέχει την 20η θέση, αλλά εάν πάμε στους άλλους δείκτες θα δούμε ότι η ποιότητα υποδομών είμαστε στη θέση 45, το ASK είναι τα Available Seat Kilometers την εβδομάδα, εσωτερικού που είμαστε στην 36η, εξωτερικού 35η, πάει λέγοντας. Στο τέλος, ενδιαφέρον, το διεθνές δίκτυο, το ποιοτικό διεθνές δίκτυο, η συνεισφορά του, η θέση της Ελλάδας είναι στο 58, δηλαδή από το 20 πάμε στο 58. Η διεθνής επιβατική κίνηση αεροδρομίων, βλέπουμε λοιπόν 14-13, ο Διεθνής Αερολιμένας Αθηνών πήγε πολύ καλά σε σχέση με το 13, ακολουθεί το Ηράκλειο και βλέπετε πολύ καλά ποια είναι τα αεροδρόμια τα οποία έχουν την μεγαλύτερη κίνηση. Συνολική επιβατική κίνηση σε όλα τα αεροδρόμια, αφίξεις και αναχωρήσεις. Η Αθήνα 21,2%, το Ηράκλειο 5,9%, Θεσσαλονίκη 21,9% πήγε επίσης πολύ καλά. Και ακολουθεί, βλέπετε, Μύκονος 33%, Σαντορίνη 31%, και βέβαια το outsider, το οποίο δεν είναι στη λίστα, η Καλαμάτα, η οποία είναι καινούριο αεροδρόμιο και πάει πολύ καλά. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε ότι το 2014 η Αθήνα είχε, αυτά είναι από τα στατιστικά του Διεθνή Αερολιμένα, 15.196.000. Με, όπως είπαμε, αύξηση 21,2%, και η μεγάλη αύξηση έγινε το Δεκέμβριο από πτήσεις εσωτερικού, δηλαδή αρχίζει και κινείται η εσωτερική αγορά. Παρ' όλα αυτά όμως, το ρεκόρ του Διεθνή Αερολιμένα Αθηνών ήταν το 2007. Φανταστείτε ότι με όλη αυτή την αύξηση ακόμα δεν έχουμε πιάσει τα νούμερα του 7, δηλαδή υπολοιπόμαστε 1.341.000 από το 2007. Εγώ νομίζω ότι η εξήγηση είναι απλή. Με την επιμήκυση της τουριστικής περίοδου και την επαναφορά των εταιριών μεγάλων αποστάσεων long haul που υπήρχαν τότε, νομίζω ότι θα ξεπεραστεί και αυτό το νούμερο πολύ εύκολα. Αλλά αυτό έχει συνάρτηση και με την οικονομία και με τα διάφορα. Οι χώρες προέλευσης επιβατών, το οποίο αφορά άμεσα τον τουρισμό και τους ξενοδόχους. Βλέπουμε ότι από τη Γερμανία, από την Βρετανία καταρχήν είναι οι περισσότεροι επιβάτες, ακολουθεί η Γερμανία και η Γαλλία που ήταν το μεγάλο outsider. Βλέπουμε λοιπόν η συνεισφορά στην αύξηση πάλι. Η Γερμανία βέβαια, επειδή είναι σε απόλυτο νούμερο πιο ψηλά, έχει 26%, η Βρετανία 19% κλπ. Και η Ιταλία πάει καλά. Εδώ λοιπόν βλέπουμε τα αεροδρόμια στη γειτονιά μας, και όταν λέμε γειτονιά στην Ευρώπη, βλέπετε το Μπαράχα στη Μαδρίτη 41 εκατομμύρια, για να παίρνουμε τάξη μεγέθους. Το Φιουμιτσίνο 38, η Βαρκελόνη 37. Μπορούμε να πούμε ότι είμαστε εκτός ανταγωνισμού με Μαδρίτη και Βαρκελόνης και Ρώμης λόγω των τεράστιων μεγεθών που έχουν στον τουρισμό. Παρ' όλα αυτά το Μαλπέντσα στο Μιλάνο, που είναι ένα από τα δύο αεροδρόμια, κάνει 18 εκατομμύρια. Η Λισαβόνα, που είναι πολύ πιο κοντά σε εμάς, σε τάξη μεγέθους, είναι περίπου στα ίδια με εμάς. Νομίζω ότι αυτό ήταν. Καλό λοιπόν. Συγγνώμη. Λοιπόν, θα προσπαθήσω να
αναφέρω τις επιδράσεις των ιδιωτικοποιήσεων στην ανάπτυξη και λειτουργία των αεροδρομίων. Ο λόγος είναι προφανής. Η συζήτηση πάρα πολύ γίνεται στην Ελλάδα τα τελευταία 3-4 χρόνια για την ιδιωτικοποίηση των περιφερειακών αεροδρομίων. Οπότε ας δούμε λοιπόν από την εμπειρία που αντλούμε από άλλα αεροδρόμια παγκοσμίως ποιες ήταν οι επιδράσεις, επιπτώσεις, συνέπειες από τέτοια πολιτική. Λοιπόν, ξεκινήσουμε λοιπόν με την ιδιωτικοποίηση και εμπορευματοποίηση. Η αυξανόμενη σήμερα ζήτηση για εμπορευματοποίηση και ιδιωτικοποίηση των αεροπορικών υποδομών γεννά πολλά ερωτήματα σχετικά με την ανάπτυξη και λειτουργία των αεροδρομίων. Η σύντομη εισήγηση που ακολουθεί αποσκοπεί στην παρουσίαση και στην ανάδειξη των επιδράσεων συνεπειών που προκαλούν η ιδιωτικοποίηση των αεροδρομίων, όπως αυτές έχουν καταγραφεί από την πλέον έγκυρη, κατά το δυνατόν έως σήμερα, διεθνή βιβλιογραφία. Ο λόγος, όπως εξήγησα στην αρχή, είναι προφανής. Η αποκρατικοποίηση των αεροπορικών μεταφορών στις ΗΠΑ είχε αρχίσει από το 1978 και επέφερε επανάσταση στην ανάπτυξη αυτής της βιομηχανίας. Ωστόσο, αυτό είχε και αρκετές αρνητικές συνέπειες στη λειτουργία τους, λόγω κυρίως της συγκέντρωσης της κυκλοφορίας σε σημαντικούς κόμβους, hubs όπως αποκαλούνται, και λόγω της βαθμιαίας δημιουργίας εξαιρετικά μεγάλων αεροπορικών εταιριών με χαρακτηριστικά ισχυρών μονοπωλίων. Στην Ευρώπη, η αποκρατικοποίηση προσεγγίστηκε με ιδιαίτερη προσοχή και υιοθετήθηκε ο όρος απελευθέρωση. Η πολιτική αυτή επέτρεψε περισσότερη ευελιξία και ευκολότερη πρόσβαση στην αγορά υπό ορισμένες προϋποθέσεις, με την παραχώρηση της καλούμενης πέμπτης ελευθερίας, Fifth Air Freedom, εντός των κρατών μελών της κοινότητας τότε. Η ιδιωτικοποίηση των αεροδρομίων στην Ευρώπη ξεκίνησε από τη Μεγάλη Βρετανία το 1986 και αντιπροσώπευσε μια θεμελιώδη αλλαγή στον τρόπο διαχείρισης, λειτουργίας και χρηματοδότησης των αεροδρομίων. Ήτανε και εξακολουθεί να θεωρείται σχεδόν στο σύνολό της επιτυχής. Έχει οδηγήσει σε μια σημαντική επέκταση και βελτίωση των παρεχομένων υπηρεσιών, ιδιαίτερα για τους επιβάτες και τους άλλους επισκέπτες των αεροδρομίων. Σήμερα, το μεγαλύτερο πρόβλημα για πολλά ευρωπαϊκά αεροδρόμια είναι η έλλειψη χωρητικότητας του συστήματος διαδρόμων και των χώρων κίνησης και στάθμευσης των αεροσκαφών, που οδηγεί σε απέτηση για κατασκευή νέων υποδομών. Αυτό εντείνεται με την ανάπτυξη των περιφερειακών μεταφορών, που εξυπηρετούν πτήσεις μεσαίων αλλά και μεγάλων αποστάσεων, δημιουργώντας αυξημένες ανάγκες χωρητικότητας, ιδιαίτερα κατά τις ώρες αιχμής, για τα περιφερειακά αεροδρόμια σε όλη την Ευρώπη. Σύμφωνα με τον Διεθνή Οργανισμό Πολιτικής Αεροπορίας, ICAO, πολλά ευρωπαϊκά αεροδρόμια δεν θα έχουν επαρκή χωρητικότητα μέχρι το 2020 και είναι αδύνατον να υιοθετηθεί μια γρήγορη και αποτελεσματική λύση για το πρόβλημα αυτό, καθώς η κατασκευή αεροπορικών επιφανειών κίνησης αεροσκαφών για αύξηση της χωρητικότητας εμποδίζεται από τις νομικές διαδικασίες, όπου τα έργα αυτά πρέπει να περάσουν υποχρεωτικά από δημόσια διαβούλευση στην Ευρώπη. Το παράδειγμα των ιδιωτικοποιήσεων στην Βρετανία, που ξεκίνησε με την British Airport Authority, δηλαδή την Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας Βρετανίας, που έγινε ιδιωτική, ακολούθησαν πολλές αρχές αεροδρομίων σε όλο τον κόσμο, αποδεικνύοντας με τον τρόπο αυτό την δυνατότητα να λειτουργούν χωρίς κρατική χρηματοδότηση. Στις μέρες μας, περισσότερες από 100 χώρες παγκοσμίως έχουν προχωρήσει σε ιδιωτικοποίηση σημαντικού αριθμού αεροδρομίων τους. Εδώ όμως θα πρέπει να επισημανθεί ότι από τα χιλιάδες αεροδρόμια σε όλο τον κόσμο, μόνο ένα μικρό ποσοστό έχει την ικανότητα να λειτουργεί με κέρδος όσον αφορά στις αεροπορικές του δραστηριότητες και μόνο. Αυτό θα το προσέξουμε και θα το αναφέρω και λίγο πιο κάτω, έτσι, σε μεγαλύτερη έκταση. Σύμφωνα με μελέτη του Πανεπιστημίου Westminster του Λονδίνου, το όριο του αριθμού των διακινούμενων επιβατών σε ένα αεροδρόμιο για να έχει κέρδος από τις αεροπορικές του δραστηριότητες, δηλαδή τα aeronautical revenues, βρίσκεται κάπου στην περιοχή των 3 εκατομμυρίων επιβατών το χρόνο. Σε ένα δυναμικότερο δε επιχειρηματικό περιβάλλον λειτουργίας στις σημερινές συνθήκες,
ο αριθμός αυτός θα μπορούσε να είναι κάτι περισσότερο από 1 εκατομμύριο επιβάτες. Από το σύνολο των αεροδρομίων σε παγκόσμια κλίμακα, περίπου 150 διακινούν περισσότερα από 3 εκατομμύρια επιβάτες και άλλα 250 βρίσκονται πάνω από 1 εκατομμύριο, σύμφωνα με την AC Membership ανακοίνωση. Αυτά λοιπόν τα αεροδρόμια διακινούν το μεγάλο όγκο των επιβατών και αποτελούν φυσικά το στόχο των ιδιωτικοποιήσεων. Πολλά από αυτά έχουν ήδη περάσει στον ιδιωτικό τομέα και είναι τα αεροδρόμια αυτά από τα οποία αντλούμε σήμερα τις εμπειρίες μας από τις επιδράσεις ιδιωτικοποίησης στην ανάπτυξη και για αυτά θα αναφερθούμε πιο κάτω. Σε χώρες όπου έλαβε χώρα ιδιωτικοποίηση αεροδρομίων, οι υποδομές αυτές αποτελούν πλέον εμπορεύματα ή περιουσιακά στοιχεία που μπορεί και θα αποτελούν πλέον αντικείμενο διαπραγμάτευσης για εμπορικούς λόγους. Η πρώτερη πολυετής σταθερή και μονοσήμαντη σχέση ιδιοκτησίας που υπήρχε πριν την ιδιωτικοποίησή τους δεν υφίσταται πλέον. Πολλά από αυτά έχουν ήδη αλλάξει ιδιοκτησία πάνω από 3 φορές τα τελευταία 15 χρόνια. Οι επιπτώσεις από την αλλαγή ιδιοκτησίας είναι σημαντικές όσον αφορά στο σχεδιασμό του συστήματος αεροδρομίων, το Airport System Planning, του γενικού σχεδιασμού ανάπτυξης αεροδρομίων, το Master Planning και του σχεδιασμού κτηριακών εγκαταστάσεων όσον αφορά λέει, το Facility Design. Γενικό σχέδιο ανάπτυξης αεροδρομίων, Master Planning. Η κύρια λειτουργία του μακροπρόθεσμου γενικού σχεδίου ανάπτυξης αεροδρόμιο στο δημόσιο τομέα παραδοσιακά είναι η εξασφάλιση της λειτουργικότητας της υποδομής για σκοπούς πολιτικής αεροπορίας για μεγάλο χρονικό διάστημα. Ωστόσο, για υποδομές στον ιδιωτικό τομέα, η προτεραιότητα του αντίστοιχου σχεδίου είναι η μεγιστοποίηση της κερδοφορίας της εταιρείας του αεροδρομίου, τόσο βραχυπρόθεσμα όσο και μακροπρόθεσμα. Συνεπώς, η επίδραση στο σχεδιασμό είναι σημαντική. Παραδείγματος χάρη, χρήσεις γης που παλιότερα θα εξυπηρετούσαν αποκλειστικά αεροπορικούς σκοπούς, θα πρέπει τώρα να σχεδιαστούν με κριτήριο την ανάπτυξη, ώστε να μεγιστοποιηθεί η κερδοφορία της εταιρείας. Υποδομές και κτίρια μπορεί να κατασκευαστούν για να διαρκέσουν μόνο για περιορισμένο χρονικό διάστημα, εφόσον στο μέλλον μια εναλλακτική χρήση θα είναι πιο επικερδής. Θέσεις κτηρίων και κατανομές χρήσεων γης δεν καθορίζονται απαραίτητα από τη λειτουργικότητα, αλλά μάλλον από την κερδοφορία. Πάμε λοιπόν τώρα σε σχεδίαση των εγκαταστάσεων. Τα εγχειρίδια σχεδιασμού έχουν γραφτεί με σκοπό την κατασκευή εγκαταστάσεων που να είναι ασφαλείς, παρέχοντας παράλληλα ένα ικανοποιητικό επίπεδο υπηρεσιών για τους χρήστες. Στα ιδιωτικά αεροδρόμια, ιδιαίτερα στα μεγαλύτερα, το μεγαλύτερο μέρος του εισοδήματος και σχεδόν όλα τα κέρδη προέρχονται από τις εμπορικές, μη αεροναυτικές αεροπορικές λειτουργίες. Κατά συνέπεια, η εμπορική διαχείριση θα επιδιώξει να μεγιστοποιήσει την αποδοτικότητα κερδοφορία, διατηρώντας παράλληλα αποδεκτά επίπεδα υπηρεσιών για τους χρήστες. Μακροπρόθεσμα, η επίδραση στα αεροδρόμια, ιδιαίτερα για τους αεροσταθμούς επιβατών, θα είναι σημαντική. Τα αποτελέσματα είναι ήδη ορατά στην Ευρώπη, σε αεροδρόμια όπως το Heathrow, το Gatwick, της Κοπεχάγης και άλλα. Ακόμη και εταιρικά αεροδρόμια, όπως εδώ το δικό μας ο Βενιζέλος, που ανήκουν στο δημόσιο και της Φραγκφούρτης και του Σίφολ, έχουν μετατρέψει τεράστιες περιοχές για εμπορικές δραστηριότητες. Πολλά σχέδια τώρα μελετητών, σχεδιαστών, αντανακλούν την ανάγκη οι αεροσταθμοί να είναι εμπορικά κέντρα, όπου η διοίκηση του αεροδρομίου να παρέχει χώρο για να μεγιστοποιηθεί η κερδοφορία. Λοιπόν, είναι κοινή πρακτική στο σημερινό σχεδιασμό των αεροσταθμών η ροή των επιβατών να σχεδιάζεται κατά τρόπο που να μεγιστοποιείται η έκθεση σε εμπορικές δραστηριότητες παρά να ελαχιστοποιούνται οι αποστάσεις με τα πόδια και να βελτιώνεται γενικά ο προσανατολισμός των επιβατών εντός των αεροσταθμών. Οι αεροσταθμοί επεκτείνονται για παροχή χώρου την ώρα αιχμής των επιβατών, peak hour passenger, με στόχο περισσότερο χώρο για τις εμπορικές δραστηριότητες, τόσο στον ελεγχόμενο όσο και στο μη ελεγχόμενο χώρο των αεροσταθμών. Επαγγελματικός χώρος για αγορές παρέχεται στη θέση των καθιστικών χώρων αναμονής με το σκεπτικό ότι δεν είναι δυνατόν επιβάτης να είναι σε 2 μέρη την ίδια στιγμή. Πάμε τώρα να δούμε και το σχεδιασμό συστήματος αεροδρομίων σε επίπεδο εθνικού σχεδιασμού και τις επιπτώσεις. Πριν 20 χρόνια περίπου και περισσότερο,
Τα εθνικά συστήματα των χωρών αποτελούνταν από κρατικά και ελεγχόμενα από την κυβέρνηση αεροδρόμια, μεταξύ των οποίων το επίπεδο του ανταγωνισμού δεν ήταν υψηλό. Η κατάσταση αυτή δεν υφίσταται πλέον σε χώρες όπου μεγάλο μέρος του συστήματος των αεροδρομίων τους έχει ιδιωτικοποιηθεί. Τα αεροδρόμια τώρα βρίσκονται σε έντονο ανταγωνισμό. Προηγούμενα, οι αναλυτές της ζήτησης αεροπορικού έργου θα μπορούσαν να προβλέψουν το αποτέλεσμα των επενδύσεων σε ένα αεροδρόμιο σε σχέση με τα ανταγωνιστικά, με τη βελτίωση των παρεχόμενων αεροπορικών υπηρεσιών. Ήταν εφικτό και προβλέψιμο ότι οι επενδύσεις σε ένα αεροδρόμιο που θα βελτίωναν τόσο τις υποδομές των αεροσταθμών όσο και τις επιφάνειες κίνησης των αεροσκαφών θα συντελούσαν στην αύξηση για τα αεροδρόμια αυτά του μεριδίου της συνολικής αγοράς σε σχέση με τα ανταγωνιστικά του αεροδρόμια. Ένα τέτοιο σενάριο σήμερα είναι λιγότερο πιθανό στα εμπορικά ιδιωτικά αεροδρόμια που προσφέρουν υπηρεσίες σε ανταγωνισμό. Ορισμένες κυβερνήσεις και αρχές πολιτικής αεροπορίας ίσως δεν έχουν πλήρως εξοικειωθεί με την πραγματικότητα ότι η ιδιωτικοποίηση έχει μεν πολλά πλεονεκτήματα, αλλά αυτό οδηγεί σε απώλεια του συνολικού ελέγχου. Όταν τα συστήματα αεροδρομίων είναι σε ιδιωτικά χέρια, η κυβέρνηση έχει περιορισμένο έλεγχο στο σχεδιασμό στρατηγικών επενδύσεων για υποδομές σε αυτά. Ενώ λοιπόν σε ένα εθνικό σύστημα αεροδρομίων η έμφαση κυρίως πρέπει να δίνεται στα επίπεδα των παρεχόμενων υπηρεσιών και οι επενδύσεις πρέπει να πραγματοποιούνται πολύ πριν προκύψουν συνθήκες όπου τα αεροδρόμια λειτουργούν με περιορισμό χωρητικότητας, για τα ιδιωτικά αεροδρόμια η άποψη εταιρείας είναι ότι η χρήση των εγκαταστάσεων στα επίπεδα της χωρητικότητας θα οδηγήσει σε μεγαλύτερη κερδοφορία. Η λειτουργία αυτή θα παράγει υψηλότερα έσοδα με το ίδιο επίπεδο των επενδύσεων. Κατάσταση που φυσικά θα ευχαριστεί τους μετόχους. Πάμε λοιπόν σε ένα συμπέρασμα. Ο κόσμος των αεροδρομίων έχει ήδη αλλάξει και θα συνεχίσει να το κάνει με επιταχυνόμενο ρυθμό. Πολλά αεροδρόμια έχουν γίνει επιχειρήσεις που διοικούνται από επιχειρηματίες. Σε πολλές από τις ιδιωτικές εταιρείες που διαχειρίζονται αεροδρόμια, τα ανωτέρω διευθυντικά στελέχη δεν επιλέγονται για τις γνώσεις τους για τα αεροδρόμια, αλλά για τις επιχειρηματικές τους ικανότητες και τις γνώσεις τους στο χρηματοπιστωτικό τομέα. Επομένως, δεν είναι έκπληξη το γεγονός ότι στις χώρες που έχουν επιλέξει την πολιτική των ιδιωτικοποιήσεων, η συνολική στρατηγική των ιδιωτικών εταιριών που διαχειρίζονται μεγάλα αεροδρόμια δεν είναι σύμφωνη με τις μακροπρόθεσμες στρατηγικές που οι κυβερνήσεις είχαν παλαιότερα. Ο στρατηγικός σχεδιασμός της προηγούμενης εποχής δεν έχει την ικανότητα πλέον να αντικατοπτρίζει την πραγματική ανάπτυξη των εθνικών συστημάτων και των επιμέρους υποδομών. Καλημέρα σας κυρία και κύριοι. Ονομάζομαι Βασίλης Ιεραπετρίτης. Είμαι Γενικός Διευθυντής της Via Air Consulting, εταιρείας παροχής συμβουλευτικών υπηρεσιών σε αεροδρόμια και σε εταιρείες με συναφή δραστηριότητα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τους διοργανωτές του 100% Hotel Show για την πρόσκληση και τη δυνατότητα που μας δίνουν σήμερα να παρουσιάσουμε την άποψη της Via Air Consulting αναφορικά με τη σημασία των ελληνικών αεροδρομίων για τον τουρισμό και τη συμβολή τους στην ανάπτυξη του τουριστικού προϊόντος. Ας ξεκινήσουμε με μια γενικότερη επισκόπηση της εξέλιξης του ρόλου των αεροδρομίων. Τα αεροδρόμια κατά τα τελευταία 40 έτη από απλή πάροχη υποδομής εξελίχθηκαν σε οικονομικές οντότητες με έντονη δραστηριότητα, συμβάλλοντας στην τόνωση της οικονομίας και στην υποστήριξη των τοπικών κοινωνιών. Εδώ θα ήθελα να αναφέρω ότι κρίναμε σκόπιμο να παρουσιάσουμε πρώτα τα γενικότερα οικονομικά ωφέλη της λειτουργίας των αεροδρομίων στην Ευρώπη και τις τάσεις που διέπουν στην αγορά. Προς τούτο, επιλέξαμε να παρουσιάσουμε ορισμένα από τα συμπεράσματα πρόσφατης μελέτης τον Ιανουάριο του 2015 με τίτλο «Οι οικονομικές επιπτώσεις των ευρωπαϊκών αεροδρομίων», μελέτη που εκπονήθηκε από την εταιρεία Intervistas για λογαριασμό του ACI. Από ό,τι βλέπουμε, οι οικονομικές επιπτώσεις διακρίνονται σε δύο μεγάλες κατηγορίες. Η πρώτη κατηγορία συμπεριλαμβάνει τις άμεσες, έμεσες και επαγόμενες, οι οποίες δημιουργούνται από το εργατικό δυναμικό που απασχολείται άμεσα ή έμεσα εντός και στα πέριξη του αεροδρομίου και τις οικονομίες που υποστηρίζουν για την κατανάλωση αγαθών και παροχή υπηρεσιών. Η δεύτερη μεγάλη κατηγορία είναι οι καταλυτικές οικονομικές επιπτώσεις, οι οποίες αφορούν στο εμπόριο, στον τουρισμό, στην αύξηση των επενδύσεων και στην παραγωγικότητα. Βάσει της εν λόγω μελέτης, τα ευρωπαϊκά αεροδρόμια υποστηρίζουν ετησίως περί τα 12,5 εκατομμύρια θέσεων εργασίας,
συμβάλλοντας με 675 περίπου δισεκατομμύρια ευρώ, ποσοστό 4,1 του ευρωπαϊκού ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος. Αναφορικά με τις επιπτώσεις των ελληνικών αεροδρομίων, αυτά υποστηρίζουν, όπως είπε και ο κύριος Φραντζεσκάκης πιο πριν, ετησίως περί τις 360.000 θέσεις εργασίας, συμβάλλοντας στην οικονομία με 13,88 δισεκατομμύρια ευρώ, ποσοστό 7,6% του ΑΕΠ. Να αναφέρω πάλι, όπως είπε και ο κύριος Φραντζεσκάκης, ότι η μελέτη η οποία εκπονήθηκε το 2011 από την Oxford Economics σε συνεργασία με την IATA και την ACI με θέμα τα οικονομικά ωφέλη των εναέριων μεταφορών στην Ελλάδα προσέδιδε στις άμεσες, έμεσες και επαγόμενες οικονομικές επιπτώσεις ποσοστό συνεισφοράς 2,5% του ΑΕΠ, ενώ στις καταλυτικές συνεισφορά της τάξης του 3,7% του ΑΕΠ, συνολική δηλαδή συνεισφορά περί τα 13,1 δισεκατομμύρια ευρώ, ποσοστό 6,2% του ΑΕΠ. Θα ήθελα όμως εδώ να σταθούμε λίγο στις καταλυτικές οικονομικές επιπτώσεις των ελληνικών αεροδρομίων, καθώς πιστεύω ότι θα μας βοηθήσει να κατανοήσουμε καλύτερα τη σημαντικότητα των αεροδρομίων στην οικονομία και στις τοπικές κοινωνίες. Από ό,τι παρατηρείτε, το ποσοστό των καταλυτικών οικονομικών επιπτώσεων, το 5,5%, είναι διπλάσιο από το αντίστοιχο της Ευρώπης, ακολουθώντας ένα διαφορετικό μοτίβο. Και αυτό γιατί η γεωμορφολογία, το έντονο νησιωτικό ανάγλυφο της χώρας και οι μεγάλες αποστάσεις οι οποίες πρέπει να διανυθούν μέσω θαλάσσης και οδικός, καθώς και ο απαιτούμενος χρόνος και το κόστος για να προσεγγιστούν οι διεθνείς αγορές, αναδεικνύουν τις εναέριες μεταφορές σε καθοριστικό παράγοντα εάν η χώρα θέλει να διατηρηθεί συνδεδεμένη με την παγκόσμια οικονομία. Περαιτέρω, καθώς η Ελλάδα έχει θέσει τον τουρισμό ως ακρογωνιαίο λίθο της οικονομίας, οι εναέριες μεταφορές είναι μοναδικές στο να προσφέρουν γρήγορες και οικονομικά προσιτές μετακινήσεις που ενισχύουν το μαζικό τουρισμό. Έτσι, τα αεροδρόμια συνδέονται άρρηκτα με την ευημερία και την οικονομική ανάπτυξη της ελληνικής περιφέρειας, που προσδοκά σημαντικά έσοδα από τον τουρισμό. Το 99% των ευρωπαϊκών επιχειρήσεων είναι μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Οι περισσότερες αναμένουν το 2019 50% των εσόδων τους να προέρχεται από διεθνείς συμφωνίες και συναλλαγές. Στον αντίποδα αυτόν όμως, οι μικρομεσαίες αυτές επιχειρήσεις θεωρούν ότι ανάμεσα στα βασικά εμπόδια για την ανάπτυξη επιχειρηματικών δραστηριοτήτων και εμπορίου είναι οι ανεπαρκείς υποδομές μεταφοράς. Αναφέρεται ως το τρίτο βασικό εμπόδιο στην ανάπτυξη επιχειρηματικών δραστηριοτήτων και εμπορίου. Να προχωρήσουμε λίγο παρακάτω και να αναφέρουμε ότι όπως η οικονομική ανάπτυξη ευνοεί την αύξηση των αεροπορικών συνδέσεων, έτσι και η αύξηση των αεροπορικών συνδέσεων γεννά και υποστηρίζει την ευρύτερη οικονομική ανάπτυξη. Έτσι, βλέπουμε ότι μια αύξηση της τάξης του 10% των αεροπορικών συνδέσεων αυξάνει το κατακεφαλή εισόδημα της χώρας κατά 0,5%. Το επόμενο πινακάκι που αφορά πάλι για τη δημιουργία άμεσων θέσεων εργασίας, το ανέφερε ήδη ο κύριος Φραντζεσκάκης, θα προχωρήσω. Για να δούμε. Η πρόκληση για την Ευρώπη. Εν μέσω της οικονομικής κρίσης στην Ευρώπη τα τελευταία έτη, οι αεροπορικές συνδέσεις αποτελούν σημαντικό εργαλείο τόνωσης της οικονομίας και διατήρηση της θέσης της Ευρώπης ως παγκόσμιος αεροπορικός κόμβος και πόλος έλξης της τουριστικής κίνησης. Βασισμένη σε προγνώσεις κίνησης και περιορισμούς χωρητικότητας, υποδομών αεροδρομίων, πληροφορίες του Eurocontrol, εκτιμάται ότι έως το 2035 τα 20 μεγαλύτερα αεροδρόμια θα είναι πλήρως συμφορημένα. Συνεπώς, θα πρέπει να γίνουν σημαντικά έργα επέκτασης και αναβάθμισης των υποδομών. Τι σημαίνει όμως η έλλειψη επενδύσεων σε αεροδρομιακές υποδομές? Το 2035 θα οδηγήσει σε αδυναμία απορρόφησης 255 εκατομμυρίων δυνητικών επιβατών. Και αυτό θα έχει άμεση συνέπεια ετήσια απώλεια εσόδων 96,7 δισεκατομμυρίων ευρώ, καθώς και ετήσια απώλεια πέραν των 2 εκατομμυρίων νέων θέσεων εργασίας. Πώς μπορεί να ανταποκριθεί η Ευρώπη στην πρόκληση? Προτείνεται μακροπρόθεσμο στρατηγικό σχεδιασμός που θα εξασφαλίσει τη δυνατότητα των αεροδρομίων να ανταποκριθούν στη μελλοντική αύξηση της κίνησης, καθώς και το αεροπορικό έργο να προαχθεί ενεργά ως ένας από τους πυλώνες ανάπτυξης της ευρωπαϊκής οικονομίας και της στρατηγικής υποστήριξης και δημιουργίας θέσεων εργασίας.
Εδώ θα ήθελα να αναφέρω το παράδειγμα της Τουρκίας, η οποία έχει αναγάγει τις αερομεταφορές σε στρατηγικό τομέα ανάπτυξης της οικονομίας, με αποτέλεσμα να κατατάσσεται πρώτη στην Ευρώπη αναφορικά με τις καταλυτικές οικονομικές επιπτώσεις, υποστηρίζοντας ετησίως σχεδόν 1 εκατομμύριο θέσεων εργασίας. Το παράδειγμα του αεροδρομίου Σαμπιχά Γκοτσιέν, το οποίο από 81ο είναι τώρα 18ο, με περισσότερο από 440% αύξηση της κίνησης μέσα σε 6 έτη, νομίζω μιλάει από μόνο του. Και ενώ αυτά συμβαίνουν στην Ευρώπη, τα ελληνικά αεροδρόμια παρουσίασαν ρεκόρ επιβατικής κίνησης το 2014. Όπως είπε και ο κύριος Φραντζεσκάκης, 45 εκατομμύρια επιβάτες και 748.366 πτήσεις. Του τέστην, 17% αύξηση της επιβατικής κίνησης και 7,9% αύξηση των πτήσεων σε σχέση με το 2013. Η εν λόγω αύξηση οφείλεται κυρίως σε γεωπολιτικά γεγονότα και συγκυρίες στην περιοχή, στην είσοδο νέων αεροπορικών εταιριών και δημιουργία νέων συνδέσεων και προορισμών, προωθητικές κρατικές ενέργειες ανάδειξης του τουριστικού προϊόντος, υποχώρηση του ευρώ έναντι άλλων νομισμάτων και σαφώς χαμηλή τιμή αεροπορικού καυσίμου. Τι σημαίνει όμως αυτό για τις υποδομές και το προσωπικό? Διαστόματο του διοικητή της Υπηρεσίας Πολιτικής Αεροπορίας, του κ. Κούκη, τον Αύγουστο σημειώθηκε μέγιστη επίδοση όλων των εποχών, αφού του διακινήθηκαν 7,66 εκατομμύρια επιβάτες, η οποία υποχρέωσε το προσωπικό και τις υποδομές των αεροδρομίων να λειτουργήσουν στα όρια τους και έθεσε απαιτητικά πρότυπα για το 2015 και τα επόμενα έτη. Η μεγάλη πρόκληση μετά τα αποτελέσματα του 2014 για την Ελλάδα εστιάζεται στο βαθμό που θα καταφέρει να διατηρήσει την κίνηση του 2014 και να ανταπεξέλθει στις απαιτήσεις περαιτέρω αύξησης της κίνησης στο μέλλον. Θεωρούμε ότι λόγω δεδομένων συγκυριών και τάσεων της αγοράς παρουσιάζεται στην Ελλάδα μοναδική ευκαιρία να επαναπροσδιορίσει το ρόλο της ως τουριστικός προορισμός στην Ευρώπη, με ποικίλα ωφέλη για την εγχώρια οικονομία και τις τοπικές κοινωνίες, κυρίως λόγω της υποχώρησης του ευρώ, που σημαίνει καθιστώντας την Ελλάδα ελκυστικότερο προορισμό για χώρες εκτός Ευρωζώνης. Χαρακτηριστικά να αναφέρουμε εδώ ότι το 2014 είχαμε αύξηση από τις ΗΠΑ και τον Καναδά 54,8%. Χαμηλές τιμές πετρελαίου, οι οποίες δημιουργούν τις προϋποθέσεις για ανταγωνιστικότερους ναύλους. Το γεγονός ότι είχαμε το 2014 154 νέες αεροπορικές συνδέσεις. Η Ελλάδα ήταν στις 10 χώρες με τις περισσότερες νέες αεροπορικές συνδέσεις. Και βεβαίως την ύπαρξη της αεροπορίας Αιγαίου, η οποία συνεχώς αναπτύσσεται με 33 νέες συνδέσεις το 2014, καθιστώντας τη 17η παγκοσμίως σε νέες συνδέσεις. Κανείς δεν αμφισβητεί το γεγονός ότι πέραν μεμονωμένων έργων που βρίσκονται σε εξέλιξη, κρίνεται αναγκαία η γενικότερη αναβάθμιση των αεροδρομιακών υποδομών της χώρας για να ανταποκριθούν στην κίνηση και να συνδράμουν στην ανάδειξη ενός αναβαθμισμένου τουριστικού προϊόντος. Όμως το ερώτημα παραμένει. Η επένδυση στις υποδομές είναι ικανή και μόνη προϋπόθεση για τη διατήρηση και αύξηση της τουριστικής κίνησης? Εμείς στη Βάλια Air πιστεύουμε ότι η αναβάθμιση των αεροδρομιακών υποδομών από μόνη της δεν αποτελεί πανάκια για την ανάδειξη του τουριστικού προϊόντος. Απαιτείται στρατηγικός σχεδιασμός με σημείο αναφορά στα αεροδρόμια, βασισμένος σε tailor-made προσέγγιση σε δύο βασικούς άξονες. Βραχυπρόθεσμο σχέδιο δράσεως για τα έτη 2015-2016 και μακροπρόθεσμο στρατηγικό σχεδιασμός για την ανάδειξη του τουριστικού προϊόντος. Η πρώτη πρόκληση, όπως είπαμε και πιο πριν, είναι να ανταπεξέλθουμε άμεσα στις απαιτήσεις της τουριστικής κίνησης, παρέχοντας ικανοποιητικού επίπεδου υπηρεσίες. Γι' αυτό απαιτείται στενή συνεργασία μεταξύ τουριστικής επιχειρηματικής κοινότητας και φορέων διαχείρισης αεροδρομίων υπηρεσίας πολιτικής αεροπορίας υπό την εποπτεία των αρμόδιων Υπουργείων για τον προσδιορισμό της αναμενόμενης κίνησης, την αποσαφήνιση των ιδιαίτερων χαρακτηριστικών της και την ανάδειξη των ενδεχομένων προβλημάτων bottleneck στην λειτουργία και στη χρήση υποδομών βασισμένη στην ήδη υπάρχουσα εμπειρία για κάθε αεροδρόμιο, ούτως ώστε να γίνει δυνατή η εξέβρεση πιθανών βραχυπρόθεσμων λύσεων σε συνεργασία με τους φορείς επίγειας εξυπηρέτησης, με εκπροσώπους αεροπορικών εταιριών και άλλους εμπλεκόμενους φορείς, είτε μέσω μικρού εύρους άμεσων επενδύσεων για βελτίωση υποδομών,
είτε μέσω επιχειρησιακών λύσεων αποσυμφόρησης των υποδομών. Λόγου χάρη ενίσχυση του offer check-in, quick turnaround, group delivery αποσκευών κλπ. Και σαφώς μέσα σε όλα αυτά προγραμματισμός στελέχωσης κρατικών αρχών σύμφωνα με τις απαιτήσεις της κίνησης. Έτσι, με γνώμονα όλα αυτά το καλύτερο δυνατό επίπεδο εξυπηρέτησης και εμέσως την ενδυνάμωση της έξωθεν εικόνας του εγχώριου τουριστικού προϊόντος. Να προχωρήσουμε στο μακροπρόθεσμο στρατηγικό σχεδιασμό. Εφαλτήριο για το στοχευμένο εξυγχρονισμό των αεροδρομιακών υποδομών πρέπει να είναι το τουριστικό προϊόν. Ο μακροπρόθεσμος στρατηγικός σχεδιασμός του τουριστικού προϊόντος πρέπει να κινείται στους εξής άξονες. Είπαμε και προηγουμένως, tailor-made προσέγγιση αναπεριοχή για την ανάδειξη διαφοροποιημένου προϊόντος. Στενή συνεργασία αρμόδιων Υπουργείων και Περιφερειακών Διοικήσεων, τουριστικής επιχειρηματικής κοινότητας, τοπικών φορέων και φορέων διαχείρισης αερολιμένων. Στενή εποπτεία και ενέργειες προώθησης του διαφοροποιημένου προϊόντος. Ανάδειξη εξειδικευμένων υπηρεσιών προς διεύρυνση της τουριστικής κίνησης σε περισσότερους μήνες το έτος, όπως πολιτιστικός, θρησκευτικός, ιαματικός, ιατρικός τουρισμός, που από ό,τι διάβασα θα ακολουθήσει μια ενδιαφέρουσα παρουσίαση, ανάπτυξη συνεδρίων, για την οποία έγινε μια ενδιαφέρουσα παρουσίαση στα πλαίσια της έκθεσης την Τετάρτη από τον κύριο Ντέιβισον κλπ. Meet and match υπηρεσιών αεροδρομίων με το προσφερόμενο τουριστικό προϊόν. Και τέλος, κατάλληλες και στοχευμένες επενδύσεις σε αεροδρομιακές υποδομές για την ποιοτικότερη εξυπηρέτηση των επιβατών τουριστών. Έτσι, διαμορφώνοντας τη δική του ταυτότητα, κάθε αεροδρόμιο, ανεξαρτήτως ιδιοκτησιακού καθεστώτος, δύναται να παρέχει διαφοροποιημένες υπηρεσίες μέσω ανάπτυξης υποδομών που ικανοποιούν τις ανάγκες ανάλογα με τα χαρακτηριστικά της τουριστικής κίνησης, παροχή εξειδικευμένων υπηρεσιών ανάλογα με το προφίλ και τις απαιτήσεις των πελατών επιβατών, διαφοροποιημένων υπηρεσιών προς αεροπορικές εταιρείες και τέλος, διαφοροποιημένης τιμολογιακής πολιτικής με σύναψη διμερών συμφωνιών και παροχής κινήτρων στις αεροπορικές εταιρείες, υπό την προϋπόθεση βέβαια τη στήριξη των αρχών του ανταγωνισμού. Δηλαδή να περάσουμε από το price regulation στο price monitoring. Κάτι το οποίο έχει γίνει πράξη τόσα χρόνια στις ΗΠΑ. Από το 2001 έχει υιοθετηθεί από την Αυστραλία. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε μια ενδιαφέρουσα υιοθέτηση από το αεροδρόμιο του Gatwick και ακολουθεί και το Stansted. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον εδώ στην εφαρμογή των παραπάνω έχει και το γεγονός ότι η Ευρωπαϊκή Οδηγία 12 του 2009 που αφορά τα αεροδρομιακά τέλη δεν έχει εφαρμογή στα περισσότερα περιφερειακά αεροδρόμια, διευκολύνοντας έτσι την υλοποίηση της προτινόμενης διαφοροποιημένης τιμολογιακής πολιτικής. Να καταλήξουμε δηλαδή σε sophisticated εμπορικές συμφωνίες μεταξύ αεροδρομίων και αεροπορικών εταιριών, οι οποίες θα περιλαμβάνουν μεταξύ άλλων δεσμεύσεις για επίπεδο εξυπηρέτησης από πλευράς αεροδρομίου, δεσμεύσεις για επίπεδο τιμών, διαβουλεύσεις σχετικά με επενδύσεις, μεθόδους υπολογισμού τελών, τρόπους επίλυσης διαφορών. Και από την άλλη, στον αντίποδα αυτών, οι αεροπορικές εταιρείες, ως συνεργάτες σε αυτή τη διαδικασία, θα έχουν και αυτές κάποια συγκεκριμένα επίπεδα για τα οποία πρέπει να ανταποκρίνονται όσον αφορά τις υπηρεσίες επίγειας εξυπηρέτησης. Δυστυχώς, στα πλαίσια της σημερινής παρουσίασης, λόγω περιορισμού χρόνου, δεν μας δίνει τη δυνατότητα να επεκταθούμε περαιτέρω στο θέμα και το καταθέτουμε περισσότερο ως food for thought. Ευελπιστούμε σε μελλοντική παρουσίαση να μας δοθεί η δυνατότητα να αναφερθούμε εκτενέστερα στον ενδεδειγμένο τρόπο να περάσουμε από το σημερινό κανονιστικό πλαίσιο τιμολογιακής πολιτικής στο price monitoring, όπου η κανονιστική αρχή έχει εποπτικό ρόλο και τα αεροδρόμια από μόνα τους ρυθμίζουν τις σχέσεις τους με τις αεροπορικές εταιρείες πελάτες μέσω διμερών συμφωνιών ως αποτέλεσμα του σημερινού ανταγωνισμού μεταξύ αεροδρομίων. Για να δούμε και το συμπέρασμα της σημερινής παρουσίασης. Συμπλέοντας με τις διεθνείς τάσεις και προσδίδοντας στο αεροπορικό έργο το ρόλο που του αρμόζει ως εργαλείο υποστήριξης και ανάπτυξης του τουριστικού προϊόντος, πάντα σε στενή συνεργασία με τις τουριστικές επιχειρήσεις και την τοπική κοινωνία, τα ελληνικά αεροδρόμια δύναται να συντελέσουν ενεργά στην ανάπτυξη της οικονομίας και στη στρατηγική υποστήριξη δημιουργίας νέων θέσεων εργασίας. Θα ήθελα να κλείσω την παρουσίαση με μια κινέζικη παροιμία, η οποία θεωρώ ότι ανταποκρίνεται πλήρως στο πνεύμα της σημερινής παρουσίας και της άποψης της Via Air Consulting όσον αφορά τα αεροδρόμια, το μέλλον τους και το μέλλον του τουρισμού, η οποία αναφέρει ότι η καλύτερη στιγμή για να φυτέψει ένα δέντρο είναι πριν 20 χρόνια. Η δεύτερη καλύτερη στιγμή είναι σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ.
Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Δεμάγκο και τον κύριο Ιεραπετρίτη. Και ήθελα να σας κάνω μια ερώτηση. Το price monitoring, μπορείτε να μας το κάνετε με πιο απλά λόγια? Η όλη λογική του price monitoring είναι ότι η κανονιστική αρχή, η οποία περιμένουμε... Η λογική του price monitoring σε σχέση με το price regulation που ισχύει αυτή τη στιγμή είναι ότι δίνεται η δυνατότητα στα αεροδρόμια από μόνα τους να θέσουν και να συνάψουν συμφωνίες με τις αεροπορικές εταιρείες, σύμφωνα πάντοτε με τις υπηρεσίες τις οποίες θα παρέχουν. Περαιτέρω γεννάνε υποχρεώσεις για τα ίδια όσον αφορά το επίπεδο εξυπηρέτησης, αλλά συνάμα όσον αφορά στις επενδύσεις δεν είναι κάτι το οποίο αποφασίζεται και υλοποιείται. Σε αυτό παίζει ρόλο και η αεροπορική εταιρεία, γιατί ουσιαστικά η επέκταση και η αναβάθμιση των αεροδρομιακών υποδομών πρέπει να σχετίζονται με το προφίλ και με τα ενδιαφέροντα της κίνησης η οποία υποστηρίζει το εν λόγω αεροδρόμιο. Σε αυτή όλη τη διαδικασία, μέσα από κάποια, ας δώσω το παράδειγμα του Gatwick, στο οποίο υπάρχουν κάποια conditions of use, δημιουργείται μια λίστα, ένας κατάλογος υπηρεσιών και ανάλογα μιας τιμολογικής πολιτικής, η οποία όμως βασίζεται σε συγκεκριμένους τρόπους με τους οποίους καταλήγει στο ποια τελικά είναι τα αεροδρομιακά τέλη. Για οποιαδήποτε περαιτέρω μελλοντική επένδυση γίνεται διαβουλεύσεις με το AUC. Γενικότερα αναπτύσσεται μια πιο στενή σχέση μεταξύ των αεροδρομίων και των αεροπορικών εταιριών. Όπως είπαμε και αρχικώς, τα αεροδρόμια πια είναι οικονομικές οντότητες. Άρα, οι πελάτες τους είναι οι αεροπορικές εταιρείες. Άρα, με αυτές πρέπει να συνάψουν συμβάσεις. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν συμβάσεις μεταξύ αεροδρομίων και αεροπορικών εταιριών. Νομίζω, εσείς στο Διεθνή Αερολιμένα έχετε απλά για τις Τώρα έχουμε βέβαια κίνητρα, τα οποία είναι και αναπτυξιακά και στοχευμένα. Στην πραγματικότητα, δηλαδή, αυτό που λέτε, εδώ και πάρα πολύ καιρό, ήδη από την έναρξη λειτουργίας του το αεροδρόμιο το 2001, το έχει κάνει πράξη. Και βέβαια, όταν ξεκίνησε η κρίση το 2011, τέθηκαν σε εφαρμογή και στοχευμένα κίνητρα, που στόχο είχαν ακριβώς να συμβάλλουν στη διαμόρφωση καλύτερων συνθηκών για τις αεροπορικές εταιρείες, γιατί ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη εποχή. Επιχειρησιακά τώρα υπάρχουν μνημόνια βέβαια συνεργασίας για συγκεκριμένες. Αυτό ακριβώς. Δηλαδή κάτι το οποίο ήδη έχει γίνει πράξη και από την εταιρεία αεροδρομίου στα Σπάτα. Να προχωρήσουμε ουσιαστικά σε συμβάσεις με συμβατικές υποχρεώσεις. Να δεσμεύεται η εταιρεία αεροδρομίου για το επίπεδο εξυπηρέτησης, αλλά συνάμα. Το tailor-made που είπατε. Το tailor-made, ναι. Και ασυνάμα όμως να ολοκληρώσω, να δεσμεύεται και η αεροπορική εταιρεία. Ναι. Παραδείγματος χάρη, υπάρχουν δεσμεύσεις στο Conditions of Use του Gatwick για το first και last package που μπαίνει μέσα στο conveyor belt, ούτως ώστε να μην αυτό επιδρά στις υπηρεσίες που παρέχει το αεροδρόμιο. Και τέλος, να δοθούν αυτό που είπε και η κυρία Παπαδοπούλου, να δοθούν κίνητρα για να δημιουργήσουν τη δυνατότητα να μετακινηθούν αεροπορικές εταιρείες off-peak, ούτως ώστε να διευρυνθεί η κίνηση και να εξυπηρετείται καλύτερα το αεροδρόμιο. Πολύ ενδιαφέρον. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ. Πριν καλέσω την κυρία Παπαδοπούλου, θέλω να κάνω ένα σχόλιο σχετικά με την εξέλιξη των αεροδρομίων στην Ευρώπη σε σχέση με τη ραγδαία εξάπλωση και χρηματοδότηση των σιδηροδρόμων σε όλη την υπηρετική Ευρώπη, η οποία πιστεύω θα επηρεάσει τη μελλοντική αποσυμφόρηση των αεροδρομίων. Ένα δεύτερο είναι ότι διαβάσαμε τελευταία ότι στην Τουρκία η Τουρκία επιδοτεί με 6.000 ευρώ κάθε πτήση από το εξωτερικό για να βοηθήσει με το θέμα της Ρωσίας βασικά και της Ουκρανίας. Λοιπόν, καλώ την κυρία Παπαδοπούλου. Ευχαριστώ. Καλημέρα σε όλους. Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομη. Είναι κάποια στοιχεία που βέβαια ακούστηκαν αρκετά και από τον κύριο Φραντζεσκάκη και από τους προηγούμενους ομιλητές. Λίγα λόγια και για το διεθνές περιβάλλον στις αερομεταφορές, αλλά και βέβαια για κάποια από τα στοιχεία του Διεθνούς Αερολιμένα Αθηνών. Λίγα λόγια για το διεθνές περιβάλλον και πώς εξελίσσεται.
Βλέπουμε ήδη εδώ και κάποια χρόνια ότι διαμορφώνεται ένας καινούριος κόσμος στον τομέα των αεροπορικών μεταφορών. Αν δείτε λίγο την κίνηση το 2009, είναι τα μπλε κυκλάκια και τα πορτοκαλί, πώς φαίνεται ότι θα είναι η κίνησή μας το 2031 σε διάφορες περιοχές στον κόσμο. Βλέπουμε ότι ενώ στη Βόρεια Αμερική και στον Καναδά, καθώς επίσης και στην Ευρώπη, παρατηρείται μια πολύ μικρή σχετικά αύξηση, παρατηρείται δηλαδή μία, κατά κάποιο τρόπο αυτό που λέμε εμείς, μια οριμότητα στις αγορές αυτές. Αντίθετα βλέπουμε ότι σε περιοχές όπως είναι η Λατινική Αμερική, Κεντρική και Λατινική Αμερική, όπως είναι η Αφρική και βέβαια πάρα πολύ όπως είναι η Ανατολή, η Ασία και η Αυστραλία, η ανάπτυξη αναμένεται να είναι τεράστια. Τι σημαίνει τώρα αυτό για τη διαμόρφωση... Εδώ είμαστε. Λοιπόν, για τη διαμόρφωση συνολικά των ρευμάτων της αεροπορικής κίνησης και ποιοι είναι αυτοί που στην πραγματικότητα υποφελούνται. Βλέπετε λοιπόν εδώ στη δική μας την περιοχή, πέρα από τους παραδοσιακούς μεγάλους σχηματισμούς αεροπορικών μεταφορέων και μεγάλων συμμαχιών φυσικά, που βεβαίως δραστηριοποιούνται πολύ και στην Ευρώπη αλλά και στη Βόρεια Αμερική, Καναδά, βλέπουμε ότι hubs τα οποία βρίσκονται κυρίως στη Μέση Ανατολή είναι εκείνα τα οποία πάρα πολύ ευνοούνται έτσι ώστε να μεταφέρουν όλα αυτά τη ροή της κίνησης από την Ασία, τον Ειρηνικό και τις αγορές συνολικότερα Αυστραλίας και τις περιοχές εκείνες. Εταιρείες τώρα οι οποίες έχουν πάρα πολύ αναπτυχθεί σε αυτά τα hubs είναι βεβαίως οι τουρκικές αερογραμμές, μίλησε και προηγούμενος ομιλητής γι' αυτό, είναι η Qatar, είναι η Etihad και η Emirates. Έχουν αναπτυχθεί λοιπόν 4 mega hubs, τα οποία βρίσκονται γενικότερα σε ένα πάρα πολύ κοντινό, αν θέλετε, σημείο με τα δικά μας τα δεδομένα, στη δική μας γεωγραφική περιοχή. Προσπαθήσαμε να δούμε λοιπόν τι ήταν εκείνο που στην πραγματικότητα έχει δημιουργήσει όλα αυτά τα μεγάλα hubs. Γιατί κάνοντας μια μελέτη για να δούμε από το 1992 μέχρι το 2011 τι ήταν πραγματικά εκείνο που συνέβαλε ώστε να δημιουργηθούν αυτά τα μεγάλα hubs. Αυτό που λέμε στις αεροπορικές μεταφορές είναι μια κλασική ρίση. Τα hubs are made by airlines, not by airports. Δηλαδή τα hubs δημιουργούνται από τις αεροπορικές εταιρείες και όχι από τα αεροδρόμια. Και αν δείτε πράγματι πώς τα επιβατοχιλιόμετρα αεροπορικών εταιρειών έχουν εξελιχθεί από το 1992 μέχρι το 2011 και αντίστοιχα πώς έχει εξελιχθεί η επιβατική κίνηση στα αεροδρόμια τα οποία χρησιμοποιούσαν ως βάση, παρατηρούμε ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη αναλογία και δείτε τι συμβαίνει στη δική μας την περίπτωση. Θα προσπαθήσω... Λοιπόν, και δείτε τι συμβαίνει στη δική μας την περίπτωση, όπου έλειπε όλο αυτό το χρονικό διάστημα ένας πολύ ισχυρός αερομεταφορέας βάσης. Είχαμε ένα κρατικό αερομεταφορέα ο οποίος αργοπέθαινε, απ' την άλλη είχαμε μια νέα οντότητα η οποία αναπτυσσόταν. Βλέπετε λοιπόν πόσο λίγο είχαν αναπτυχθεί τα επιβατοχιλιόμετρα από το 1992 μέχρι το 2011, Olympic και Aegean 13,8% και αντίστοιχα το αεροδρόμιο της Αθήνας, συνολικότερα η Αθήνα, έτσι, ως αεροπορική επιβατική κίνηση, πώς αναπτύχθηκε στο 59,3%. Κάναμε τη μελέτη μέχρι το 2011, γιατί πράγματι βλέπουμε ότι μετά την εξαγορά κατά 100% της Olympic από την Aegean, αυτό που έχουμε δει είναι ένας πάρα πολύ δυναμικός αερομεταφορέας. Είμαστε πλέον τυχεροί να έχουμε έναν πολύ σημαντικό αερομεταφορέα βάσης, ο οποίος φαίνεται ότι αναπτύσσεται πολύ δυναμικά και ελπίζουμε ακόμη περισσότερο ότι αυτό θα συμβεί και στο μέλλον. Δείτε τι συμβαίνει και με την Τουρκία. Η Turkish Airlines από το 1992 μέχρι το 2011 αναπτύχθηκε περίπου 856% και βλέπετε αντίστοιχα τι συμβαίνει στο αεροδρόμιο της Κωνσταντινούπολης και εδώ μάλιστα έχουμε μόνο το Atatürk που είναι περίπου 400%. Αν συμπεριλαμβάναμε εδώ και το Sabiha Gökçen, καταλαβαίνετε ότι η ανάπτυξη του αεροδρομίου και της κίνησης εκεί θα ήταν ακόμη μεγαλύτερη. Λίγα λόγια για την προοπτική μας λοιπόν τώρα. Εμείς αυτό που λέμε και αυτό που φαίνεται και από τις μελέτες και από τα εμπειρικά δεδομένα και από την πρακτική είναι ότι έχουμε 3 πολύ σημαντικούς παράγοντες που είναι εκείνοι που μας δίνουν, αν θέλετε, που μας παρέχουν την ανάπτυξη στην επιβατική κίνηση. Ένα είναι βέβαια η εξέλιξη της οικονομίας. Ας θυμίσω ότι εδώ στο αεροδρόμιο της Αθήνας η δική μας επιβατική κίνηση εξαρτάται πολύ, κατά ένα πολύ μεγάλο ποσοστό από τους Έλληνες. 50% της κίνησής μας είναι Έλληνες. Άρα, αν δεν υπάρχει διαθέσιμο εισόδημα στους Έλληνες, για παράδειγμα, δεν θα υπάρχει φυσικά και ζήτηση για αεροπορικό ταξίδι. Εξαρτώμεθα λοιπόν πάρα πολύ από το πώς εξελίσσεται το ΑΕΠ, από το πώς εξελίσσεται η οικονομία. Και αυτό που είδαμε τα τελευταία χρόνια βεβαίως είχε μια πολύ σημαντική πτώση και στην κίνηση. Είδαμε μια πτώση του ΑΕΠ κατά 25%, που ανάλογό του είχε να συμβεί από τη μεγάλη ύφεση το 1929 στην Αμερική. Επομένως, ήταν λογικό να έχουμε μια πολύ μεγάλη πτώση στην κίνηση κατά τα τελευταία έτη.
Πολύ σημαντικό στοιχείο επίσης είναι η ελκυστικότητα του προορισμού, το τι σημαίνει δηλαδή η Αθήνα για τον ξένο επιβάτη. Το είδαμε επίσης όταν είχε τρωθεί το προφίλ της Αθήνας κατά τα τελευταία έτη, πόσο πολύ σημαντικό ήταν και τι αρνητικές επιπτώσεις είχε στην ξένη επιβατική κίνηση. Και βεβαίως πολύ σημαντικός παράγοντας είναι η ύπαρξη ενός ισχυρού αερομεταφορέα βάσης, μια αεροπορική εταιρεία που έχει αναπτυξιακές προοπτικές και που δυναμικά εξελίσσεται στο μέλλον. Η θετική εξέλιξη των πραγμάτων άρχισε για μας από το δεύτερο εξάμηνο του 2013, όταν πια η Αθήνα έπαψε να είναι στα πρωτοσέλιδα ως ένας τόπος στον οποίο γίνονται σημεία και τέρατα, που τα βλέπαμε στα διεθνή μέσα μαζικής ενημέρωσης και δεν πιστεύαμε ότι ζούσαμε σε αυτή την πόλη που παρουσίαζαν αυτά τα μέσα. Από εκείνη λοιπόν την περίοδο και μετά άρχισε πραγματικά η θετική εξέλιξη της επιβατικής κίνησης. Εδώ βλέπετε τα στοιχεία κατά το 2014, Ιανουάριο με Δεκέμβριο του 2014. Όπως είπε και ο κύριος Φραντζεσκάκης πριν, η αύξηση είναι 21,2%, διψήφιες αυξήσεις και στο εσωτερικό και στο εξωτερικό, το 22,5% και το 20,5% αντίστοιχα. Και αυτό που είδαμε επίσης το 2014 ήταν ότι η Αθήνα σε σχέση με τα περιφερειακά αεροδρόμια ήταν νούμερο 1, αλλά και σε σχέση με τα ευρωπαϊκά αεροδρόμια ήταν νούμερο 1 και θα το δούμε και στη συνέχεια σε κάποια γραφήματα. Και βεβαίως παράλληλα, ενώ είχαμε μια αύξηση και στις θέσεις τις προσφερόμενες και στις πτήσεις, δεν είχαμε μείωση του συντελεστή πληρότητας. Βλέπετε το στοιχείο για τις βελτιωμένες πληρότητες των αεροσκαφών, 76,1% το 2014, που σημαίνει ότι και τα yields για τις αεροπορικές εταιρείες ήταν επίσης σημαντικά ή τουλάχιστον δεν υπήρχε μείωση στην πληρότητά τους. Και η αύξηση του δικτύου και της διασυνδεσιμότητάς μας. Νέοι προορισμοί ήταν οι 15 που βλέπετε με κόκκινο, προορισμοί με επιπλέον συχνότητες, δηλαδή επιπλέον συχνότητες σε ήδη υφιστάμενους προορισμούς, 33. Αυτό είναι το δίκτυο το καλοκαίρι του 2014. Και οι ξένοι επιβάτες, οι διεθνείς αφίξεις για τις οποίες έχει γίνει πάρα πολύ μεγάλος λόγος το 2014. Λοιπόν, εδώ είχαμε μια διψήφια αύξηση πολύ σημαντική, ένα 29%, και είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι φτάσαμε σχεδόν τα επίπεδα ρεκόρ του 2007. Το 2007 οι ξένες αφίξεις ήταν 3,5 εκατομμύρια και φτάσαμε το 2014 τα 3,4. Πάρα πολύ κοντά. Και πολύ σημαντικό να αναλογιστεί κανείς ότι είμαστε σε αυτή την κατάσταση που είμαστε ως χώρα, έτσι, από πλευράς οικονομίας. Και βλέπετε βέβαια τις διψήφιες αυξήσεις ανάλογα με τη χώρα από την οποία προέρχονται οι τουρίστες μας, σχεδόν παντού. Διψήφιες αυξήσεις, τις βλέπετε συνολικότερα, βλέπετε τις μεγαλύτερες με ένα πράσινο χρώμα. Από πλευράς μας τώρα αυτό στο οποίο έχουμε επενδύσει είναι το θέμα των κινήτρων, στο οποίο αναφερθήκαμε μόλις πριν. Υπάρχουν και αναπτυξιακά κίνητρα, υπάρχουν και στοχευμένα για τις αεροπορικές εταιρείες. Τα στοχευμένα ξεκίνησαν το 2011. Ήταν για μας πολύ σημαντικό να μοιραστούμε το ρίσκο με τους πελάτες μας, που είναι οι αεροπορικές εταιρείες, ακριβώς γιατί η κατάσταση ήταν δύσκολη. Αυτό που θέλαμε να κάνουμε ήταν να διαμορφώσουμε ευνοϊκότερες συνθήκες, έτσι ώστε να μπορέσουν να συνεχίσουν να επιχειρούν από και προς το αεροδρόμιο της Αθήνας. Και βέβαια εδώ βλέπετε αυτό που εμείς λέμε στην εσωτερική μας γλώσσα, η βεντάλια μας για την Αθήνα. Δηλαδή μια σειρά ενεργειών που είναι προσπάθεια να συμβάλλουμε κι εμείς και στην ανάκαμψη της Αθήνας ως τουριστικού προορισμού και βέβαια στο να προσπαθήσουμε να προσελκύσουμε όσο γίνεται περισσότερους ξένους. Δεν θα αναφερθώ εδώ τώρα αναλυτικά στις επικοινωνιακές ενέργειες που γίνονται μέσω του περιοδικού του αεροδρομίου, που γίνονται μέσω της ιστοσελίδας, που γίνονται μέσω συγκεκριμένων σημείων στο τέρμιναλ, στο αεροδρόμιο. Αυτό στο οποίο λίγο θα σταθώ είναι το γεγονός ότι έχουμε μια πάρα πολύ επιτυχημένη συνεργασία με όλους τους φορείς και τους οργανισμούς τουρισμού. Είτε αυτό είναι το ΣΕΤΕ, είτε ήταν το Υπουργείο Τουρισμού και ο ΕΟΤ, είτε ήταν βέβαια η Marketing Greece, ο Δήμος της Αθήνας, πολύ σημαντικά. Και βεβαίως οι δύο μας πρωτοβουλίες, η μία η Κάρτα Πόλης, η οποία ξεκίνησε τον Νοέμβριο του 2011 και παρέχεται δωρεάν σε όλους τους ξένους οι οποίοι φτάνουν στην Αθήνα και τους δίνει τη δυνατότητα έτσι να απολαύσουν σημαντικών εκπτώσεων σε πάρα πολλά σημεία στην πόλη της Αθήνας. Είναι μια επιπλέον παροχή δηλαδή προς αυτούς. Και βεβαίως η καμπάνια μας για το City Pair το 2014, το Perhaps You're an Athenian Too, μια μεγάλη καμπάνια σε συνεργασία με άλλα 18 αεροδρόμια σε όλο τον κόσμο, που έδωσε τη δυνατότητα προβολής της Αθήνας σε πάνω από 170 εκατομμύρια επιβάτες σε όλο τον κόσμο.
Λίγα λόγια και για τους transfer επιβάτες, γιατί πολλές φορές ακούμε το ερώτημα το αν η Αθήνα έχει τις δυνατότητες για να γίνει κόμβος, να γίνει διαμετακομιστικός κόμβος, να υπάρχουν μετεπιβιβαζόμενοι επιβάτες κλπ. Αξίζει να πούμε ότι το ποσοστό των μετεπιβιβαζομένων επιβατών στην Αθήνα αυτή τη στιγμή ανέρχεται σε 20%. Και αυτό που είδαμε σε μια προσπάθεια συντονισμένη και με την Aegean για το κομμάτι του transfer, με συγκεκριμένα κίνητρα και βέβαια με ενέργειες destination marketing, είδαμε, θα δείτε στο κάτω μέρος, ειδικά το segment εκείνο, το τμήμα εκείνο της κίνησης επιβατών που έρχονται από διεθνή προορισμό προς διεθνή προορισμό, γιατί αυτό είναι και το σημαντικό όταν μιλάμε για transfer κίνηση, αυξήθηκε κατά 61,2%. Πολύ σημαντικό στοιχείο εδώ, η αύξηση του δικτύου της Aegean, του διεθνούς της δικτύου, και αυτό ακριβώς προσδοκούμε ότι θα αυξηθεί περαιτέρω και το καλοκαίρι του 2015 με όλη την ανάπτυξη την οποία έχουν ανακοινώσει. Και εδώ ένας πίνακας που μας δείχνει, αν δείτε την πρώτη τελευταία μπάρα που βλέπετε το υπόλοιπο Ελλάδας εκτός από την Αθήνα, θα δείτε αυτό που λέγαμε πριν, 19,5% για την κίνηση εσωτερικού για όλη την Ελλάδα, 22,4% για την Αθήνα και αντίστοιχα 12,7%, 20,9% για την Αθήνα και στο σύνολό του 14,2% για την υπόλοιπη Ελλάδα, 21,4% για την Αθήνα μόνο. Δεν θέλει, αλλά θα το προσπαθήσουμε. Λοιπόν, ΝΑΤΟ, και εδώ δείχνουμε τον πίνακα, έχουμε τον πίνακα της κατάταξης της Αθήνας σε σχέση με τα υπόλοιπα ευρωπαϊκά αεροδρόμια. Και σε επιβάτες και σε πτήσεις, Ιανουάριο με Δεκέμβριο του 2014, ο προορισμός Αθήνα, το αεροδρόμιο της Αθήνας ήταν πρώτο από πλευράς επισκεψιμότητας και από πλευράς πτήσεων. Πολύ busy, πολύ έτσι πυκνό αυτό το slide. Αυτό που θέλουμε εδώ να δείξουμε είναι πώς εξελίχθηκε το καλοκαίρι του 2014. Το βλέπετε στην αριστερή πλευρά. Πώς εξελίσσεται ο χειμώνας 14-15 στη δεξιά πλευρά. Σημαντική ανάπτυξη, όχι μόνο από τον αερομεταφορέα βάσης, αλλά και από πάρα πολλούς άλλους αερομεταφορείς. Και αν κάποιος αναρωτηθεί πώς θα εξελιχθεί το καλοκαίρι του 2015, να μια συνολική εικόνα. Βλέπετε 127 νέες εβδομαδιαίες συχνότητες που περιμένουμε το καλοκαίρι του 2015 και αντίστοιχα 176 επιπρόσθετες συχνότητες σε ήδη υπάρχοντες προορισμούς. Πολύ σημαντική εξέλιξη του αερομεταφορέα βάσης, βλέπετε εκεί για την Aegean, αλλά και της Ryanair φυσικά. Σημαντικό το ότι φέτος ξεκίνησε 1η Απριλίου του 2014. Πολλών άλλων εταιριών επίσης, μεγάλη ανάπτυξη. Και επειδή επίσης πολλές φορές ακούμε για το αεροδρόμιο της Αθήνας, περιέργως και παραδόξως, ότι δεν έχει εταιρείες χαμηλού κόστους, αερομεταφορείς χαμηλού κόστους, μα και βεβαίως έχει. Αυτή τη στιγμή είναι 16 εταιρείες αυτές, εξυπηρετούν 43 προορισμούς και αν κάποιος αναρωτιέται τι θα γίνει το καλοκαίρι του 2015, λοιπόν από πλευράς χαμηλού κόστους αερομεταφορέων θα έχουμε 53% περισσότερες εβδομαδιαίες συχνότητες και 26% ως προς την αύξηση των εξυπηρετούμενων προορισμών. Αυτά λοιπόν είναι τα δεδομένα τα δικά μας. Πιστεύουμε πολύ σε αυτούς τους τρεις παράγοντες. Οικονομία σημαντική, η ελκυστικότητα του προορισμού επίσης και βέβαια η ανάπτυξη του αερομεταφορέα βάσης πολύ πολύ σημαντική. Αυτά τα backup δεν μας χρειάζεται προς το παρόν. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Παπαδοπούλου. Ως συνήθως άριστα επαγγελματική παρουσίαση. Χαιρόμαστε ότι η διαφορά με το 2007 οφείλεται περισσότερο στην εσωτερική αγορά και ότι στις διεθνείς αφίξεις είμαστε περίπου στο ίδιο, το οποίο δείχνει μια προοπτική πολύ καλύτερη. Επιμένουμε ότι το χειμώνα πρέπει να γίνει κάτι. Και το Νοέμβριο και το Δεκέμβριο και τώρα που μιλάμε έχουμε διψήφιες αυξήσεις. Δηλαδή φέτος ήταν η πρώτη χρονιά που δεν είδαμε αυτό το low season που είχαμε συνηθίσει και νομίζω και οι αερομεταφορείς επίσης, αν δεν ξέρω, έχουμε εδώ τον εκπρόσωπο της ΕΙΑΤ, αν έχουμε κάποιους, πράγματι μπορούν και εκείνοι να υποστηρίξουν αυτά ακριβώς τα στοιχεία. Δηλαδή σκεφτείτε ότι τώρα που μιλάμε τρέχουμε με ένα 28% αύξηση σε σχέση με πέρυσι, που είναι ένας μήνας πάρα πολύ χαμηλής κίνησης. Σίγουρα είναι πολύ ευχάριστα νέα, χαιρόμαστε όλοι, δεν έχουμε τίποτα να χωρίσουμε με το διεθνή αερολιμένα. Απλά είμαστε λίγο πιο ανυπόμονοι ίσως. Αλλά το αεροδρόμιο δεν είναι μόνο επιβάτες, είναι και εμπορευματικές μεταφορές που είναι άλλος ένας δείκτης πολύ σημαντικός και για τη γενικότερη οικονομία, εξαγωγές, εισαγωγές κλπ. Έχουμε τον κύριο Αλέξη Σιώρη,
Διευθυντή Εμπορευματικής Ανάπτυξης του Διεθνή Αερολιμένα Αθηνών. Μήπως να βάλουμε πρώτα ερωτήσεις τώρα από το κάτω, αν υπάρχουν, για να μην... Επειδή είναι αρκετά ενδιαφέροντα αυτά που παρουσίασε, κύριε Παπαδοπούλου. Ναι. Και νομίζω ότι έχουμε μία ερώτηση από έναν από τους φιλοξενούμενους επισκέπτες που φιλοξένησε η φετινή έκθεση 100% Hotel Show, από τον κύριο Βασίλη Σταματάρη από την Κύπρο, γιατί μας είχε θέσει ένα θέμα και είπαμε ότι ήταν ευκαιρία να το... Γεια σας, συγχαρητήρια για την παρουσίαση σας, κύριε Φραγκεσκάκη, και για την βράβευση σας, κύριε Παπαδοπούλου. Το έχω πληροφορηθεί. Μια κατάθεση προσωπικής εμπειρίας. Περασμένη εβδομάδα πήγαινα στη Μαδρίτη μέσω Αθήνας με την Aegean. Στην αλλαγή πτήσης είμαι και ταξιδιωτικός πράκτορας. Γι' αυτό ξαφνιάστηκα. Στην είσοδο στο αεροδρόμιο θα έπρεπε να ακολουθήσω μια διαδρομή προς Β μεριά. Αυτόν το Β δεν το είδα πουθενά. Για να το δω έπρεπε να πάω δεξιά, να στρίψω το κεφάλι πάνω για να μπορέσω να δω. Σήμανσης. Πολύ σημαντικό στοιχείο. Πιστεύω ότι λείπει στο αεροδρόμιο. Δεν είναι οι τοποθετήσεις για έναν επιβάτη ο οποίος είναι απλός επιβάτης, πρώτη φορά ταξιδεύει. Εγώ έχω ταξιδέψει αρκετά. Αυτόν έλειπε. Δεν ξέρω αν μπήκα από λάθος πόρτα. Όλοι περάσαμε από τον ίδιο χώρο. Δεύτερο σημείωμα, πολύ πιο σοβαρό. Περάσαμε από τον έλεγχο διαβατηρίο και όπως αναμένει κάποιος επιβάτης σε transit να περάσει από μια τζαμαρία να πάει σε έναν άλλο gate όπου θα κάνει την ανταπόκριση της πτήσης για συνέχεια. Το transfer desk. Βγήκα έξω. Ωραία. Και ξανά βγάλε τα ρούχα, βγάλε τις ζώνες για να ξαναμπείς μέσα. Είναι απαράδεκτο. Κάτι λάθος έκανα, ρώτησα την Παρασκευή που ξανά ήρθα Αθήνα. Κάποιος στο security, λέω, πάω σωστά. Μου λέει, ναι, από εδώ θα πας. Άρα ρωτώ τρίτη φορά σήμερα. Έτσι είναι τα πράγματα. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, κύριε Σταματάρη. Εγώ να σας πω τώρα, δεν ξέρω, η εμπειρία σας όντως δεν ήταν και η καλύτερη όπως την περιγράφετε. Εγώ να πω καταρχήν αυτό που ξέρουμε και που βλέπουμε από τις έρευνες ικανοποίησης επιβατών για τη σήμανση καταρχήν. Εκεί λοιπόν μου κάνει εντύπωση αυτό που λέτε, γιατί το αεροδρόμιο της Αθήνας είναι αυτό που λέμε εμείς easy to navigate, δηλαδή είναι πάρα πολύ εύκολο, δεν είναι κανένα πολύπλοκο αεροδρόμιο και αυτό το χαρακτηριστικό βγαίνει πρώτο, δηλαδή με την πιο υψηλή θετική αξιολόγηση από τους επιβάτες. Αυτό μπορώ να το μεταφέρω, σας το λέω, είναι αποτελέσματα ερευνών που κάνουμε κάθε μέρα στους επιβάτες. Κάθε χρόνο βγαίνει λοιπόν το ποσοστό αυτό. Με άριστα το 5, εμείς αυτό παίρνουμε 4,7. Αυτό ήταν τα πιο πρόσφατα στοιχεία που έχω. Άρα αυτό μου κάνει λίγο εντύπωση, για να είμαι ειλικρινής. Τώρα, στο κομμάτι του transfer, στο οποίο αναφέρεστε, που βέβαια εκεί εσείς πετάγατε νομίζω Λονδίνο. Αθήνα-Μαδρίτη. Δεν ήταν λοιπόν extra Schengen. Αυτό είναι το ένα. Ήταν intra. Αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε τώρα, γιατί θα έχετε δει βέβαια ότι γίνονται κάποια έργα και στην extra Schengen περιοχή, όσοι ταξιδεύετε συχνά. Ένα δίκιο έχετε στο κομμάτι του transfer. Αυτό είναι γεγονός. Προσπαθούμε να το βελτιώσουμε πάρα πολύ πράγματι, γιατί βλέπουμε κι εμείς και μια πολύ μεγάλη αύξηση. Είναι αυτό που λέγαμε. Το 61, σε αυτό το 61% είστε κι εσείς λοιπόν. Οπότε πράγματι αυτό είναι ένα προϊόν, το transfer προϊόν, το οποίο προσπαθούμε επιχειρησιακά να το βελτιώσουμε πάρα πολύ και σίγουρα τα σχόλιά σας είναι πολύτιμα και χρήσιμα για μας. Ευχαριστούμε. Εγώ θα έλεγα από προσωπική εμπειρία αυτό το Schengen και non-Schengen είναι που γίνεται καμιά φορά το μπέρδεμα. Λοιπόν. Τώρα, εδώ μιλούσαμε για αύξηση της τάξης του 28%. Τι να πούμε στο κάρκο με το 3%, αλλά μετά από 5 και βάλε χρόνια μείωσες, είναι πολύ σημαντικό αυτό το νέο. Τώρα, με πιάσατε διάβαστο, είμαι άνευ slides, θα χαρώ πολύ να σας στείλω κάποιες διαφάνειες για τα πρακτικά του συνεδρίου. Θα ήθελα πιο πολύ να σας, και το κάνω και όρθια για εδώ. Ίσως αξίζει να αναφερθούμε στην Αθήνα και στο τι έχουμε κάνει διαφορετικά στον χώρο των εμπορευματικών μεταφορών. Άρα τώρα δεν μιλάμε για επιβάτες, δεν μιλάμε για βαλίτσες, μιλάμε για εμπορεύματα. Και ξέρετε, όταν βγαίνουμε στον δρόμο και ρωτάμε τον κόσμο πώς μεταφέρεται το εμπόρευμα, ίσως 4 στους 10 δεν γνωρίζουν ότι και τα επιβατικά αεροπλάνα στον μπέλι τους, στην κοιλιά τους, μεταφέρουν φορτία. Έτσι, φορτίο και ταχυδρομείο. Λοιπόν, γι' αυτό θα μιλήσουμε σήμερα και πιο πολύ για το ρόλο μας που έχει να κάνει με την ανάπτυξη. Γι' αυτό και το τμήμα ονομάζεται Cargo Development Department. Έχουμε πει σε αυτά τα 4 τα οποία συζητάμε πάντα. Το ένα είναι ότι έχουμε επενδύσει. Μας είναι στρατηγική σημασία ο χώρος του cargo.
ο οποίος δεν είναι συνυφασμένος με αυτό των επιβατών, είναι λιγάκι standalone και αναγνωρίζοντας βέβαια ότι ο AIA, όπως και πολλά αεροδρόμια, είναι αυτό που λέμε passenger driven airport, έτσι, όχι cargo driven. Έχουμε λοιπόν επενδύσει σε υποδομές οι οποίες είναι πολύ σημαντικές και θα μας πάνε και πολύ μπροστά. Για να καταλάβετε, δηλαδή, εμείς είχαμε ένα all-time peak το 2008, το οποίο ήταν γύρω στους 125.000 τόνους, εισαγωγή-εξαγωγή, με capacity τους 275.000. Και με τη σφαλιάρα μεγάλη της κρίσης έχουμε γυρίσει πίσω στους 76.000 τόνους. Άρα καταλαβαίνετε τι έχει να γίνει για να φτάσουμε πάλι καταρχήν στα νούμερα του 2008. Άρα το ένα το έχουμε επενδύσει. Το δεύτερο είναι ότι μας άρεσε η λέξη εμπιστοσύνη. Εμπιστευόμαστε, εκχωρούμε. Άρα την λειτουργία των σταθμών δεν την έχει το αεροδρόμιο, η εταιρεία του αεροδρομίου. Την έχουμε εκχωρήσει λοιπόν σε εξειδικευμένες εταιρείες. Βλέπετε στην Golden Handling, τις οποίες ηγείται ο κύριος Παπαμιχαήλ. Swissport, Sky Surfing, η παλιά Ολυμπιακή, DHL και πάει λέγοντας. Το τρίτο έχει να κάνει με το ότι δεν είμαστε αμέτωχοι, θεωρούμε σημαντική ευθύνη μας σε σχέση με την ανάπτυξη. Άρα έχουμε πάρει πάνω μας την ιδέα του facilitator και του, όπως λέμε, ενορχιστρωτή προσπαθειών για την ανάδειξη, να μην πω της Αθήνας σε gateway ή σε entry point, αλλά εν πάση περιπτώσει για την ανάπτυξη νέας κίνησης. Και το άλλο που είναι πολύ πολύ σημαντικό και το είδαμε όταν ξεκινούσαμε το 2001 με μια κρατιά ακόμα Ολυμπιακή, η οποία είχε και το 60% της πίτας και, έτσι, και ένα attitude έτσι, λιγάκι αλαζονικό, είχε να κάνει με το ότι η δύναμη είναι η ενώση. Άρα μας ήταν πολύ σημαντικό να έχουμε μια πλατφόρμα συνεργασίας προκειμένου να παίρνουμε από κοινού αποφάσεις. Και όντως αυτή την πλατφόρμα εντάξαμε, αφού γνωριστήκαμε face to face μετά από 2 χρόνια, το 2003, το 2001 ανοίξαμε, 2 χρόνια μετά, εντάξαμε όλους τους stakeholders και εδώ αναφέρομαι στους cargo handlers, άρα στους φορείς διαχείρισης, αλλά και στις αεροπορικές, στους διαμεταφορείς, στους εκπροσώπους των αεροπορικών εταιριών, όπως και στις ελεγκτικές υπηρεσίες. Άρα το τελωνείο, πολύ σημαντικό, έτσι δεν είναι, οι κτηνίατροι, οι φτυγειονόμοι και πάλι λέγοντας. Άρα έχουμε λοιπόν μια ομάδα η οποία συναντιέται τακτικά, έχει να κάνει με decision makers, άρα μας είναι σημαντική ειδικά από το δημόσιο οι άνθρωποι που παίρνουν αποφάσεις. Και αυτό που πάμε να πετύχουμε είναι να γεννήσουμε τελικά κίνηση. Την κίνηση που έχουμε να την κάνουμε πολύ πιο αποδοτική και να γεννήσουμε κίνηση. Και ίσως αξίζει να σας πω για ποιο λόγο και εμείς ως ένα μικρό κομμάτι του αεροδρομίου έχουμε πάρει ως κοινότητα πάντα τα δικά μας βραβεία, όχι τόσο πολλά, αλλά κάπου κάτω από 10. Ένα τυπικό παράδειγμα έχει να κάνει με το ότι λέμε OK, η Ελλάδα έχει μια μικρή οικονομία, εξάγει όσο εξάγει, εισάγει ίσως περισσότερα, τώρα πια είμαστε ίσα βάρκα σε νερά, άρα από κάπου θα πρέπει να πολλαπλασιαστεί η κίνηση. Και αυτό θα γίνει να βγούμε εκτός, out of the boundaries, να βγούμε εκτός των τυχών. Αυτό λοιπόν που είναι ένα τυπικό παράδειγμα συνέργειας, που είναι η άλλη λέξη που μας αρέσει, είναι ότι το 2006 ήδη ήρθαμε σε επαφή με τον ΟΛΠ, με τον Οργανισμό Λιμένος Πειραιώς, λίγο μετά με την θυγατρική της Κόσκο, την ΣΕΠ, και αυτό που πάμε να πετύχουμε και έχουμε πετύχει είναι να φέρνουμε κίνηση από την Μέση Ανατολή, από την Ανατολική Λεκάνη της Μεσογείου, μέσω Πειραιά, οδικά προφανώς στο αεροδρόμιο, και είναι κίνηση η οποία δεν θα υπήρχε αλλιώς, είναι κίνηση την οποία εμείς προωθούμε σε τελικούς προορισμούς, συνήθως στην Αμερική. Είναι αυτό που έχουμε βαφτίσει λοιπόν, και έτσι είναι ο δόκιμος όρος, το Sea Air Cargo, και επειδή μας αρέσει η λέξη συνέργεια, το έχουμε ονομάσει Synergy. Synergy, συνέργεια, αλλά και Sea Air, άρα είναι γραμμένο με το CEA και το AIR. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο έχει να κάνει με το τελωνείο, το οποίο αισθανόμαστε δέος κάποτε για αυτό το τελωνείο. Είπαμε ότι είναι σημαντικό να υπάρχει τακτική επαφή και στο κάτω-κάτω το να συμφωνείς ότι διαφωνείς κάποτε είναι πολύ σημαντικό. Και είπαμε επίσης ότι θα έχουμε μία επαφή με το management του αεροδρομίου, θα καταγράφουμε προβλήματα και θα τα επιλύουμε προφανώς και θα γίνεται πώς αυτό θα γίνεται καταρχήν στο επίπεδο του αεροδρομίου. Και εφόσον δεν το πετυχαίνουμε, θα πηγαίνουμε από κοινού. Είναι σημαντικό αυτό, θα πηγαίνουμε από κοινού λοιπόν στην αρμόδια διεύθυνση που έχει να κάνει με τα procedures, τις διαδικασίες, και εφόσον πάλι δεν μπορούμε να βρούμε άκρη, θα πηγαίνουμε στο επίπεδο της κεντρικής διεύθυνσης. Και αυτό που έχουμε πετύχει τελικά είναι να έχουμε εντάξει μια υπηρεσία την οποία δεν εμπιστευόμαστε στο παρελθόν, ειδικά εδώ στο αεροδρόμιο. Έχουμε φτάσει λοιπόν σε ένα σημείο να τους έχουμε μαζί, να τους έχουμε παρέα. Και ακόμα και σε συνέδρια που πάλι θέλουμε να προβάλλουμε αυτό που λέμε Αθήνα-Ελλάδα, έτσι, όχι Άια, αλλά την κοινότητα, να έχουμε πάντα εκπρόσωπο του τελωνίου. Και μαζί με αυτό βεβαίως και εκπροσώπους από τους λοιπούς φορείς. Κόσκο, ΣΕΠ, έτσι, ΟΛΠ και πάει λέγοντας. Οπότε με αυτά και με αυτά οδηγούμαστε τώρα σε ένα
πλαίσιο που έχουμε εκχωρήσει και πάλι, εκχωρούμε και πάλι δικαιώματα για την λειτουργία των σταθμών. Έχουμε καταρχήν 7 χρόνια μπροστά και άλλα 4 μέχρι να κλείσει η σύμβαση. Και θα πρέπει να δούμε από εδώ και μετά πώς θα εμπλουτίσουμε ακόμα πιο πολύ αυτή την προσπάθεια. Και αυτό το λέω γιατί σας είπα και στην αρχή ότι ο κόσμος δεν γνωρίζει τελικά τι είναι το αερομεταφερόμενο φορτίο. Έχουμε έρθει σε επαφή πάλι μέσω της κοινότητάς μας με επιμελητήρια, με το ελληνορωσικό, αλλά και με άλλα και με regional επιμελητήρια. Το θέμα είναι πώς θα πετύχουμε να βρούμε, να ενημερώσουμε και να πείσουμε τον εξαγωγέα στον όποιο τόπο είναι, δηλαδή στην επαρχία, να γνωρίζει ότι υπάρχει ο τρόπος μέσω του ΆΙΑ να εξάγει το προϊόν του στην αλλοδαπή, θα έλεγα. Και αυτό το πράγμα λοιπόν είναι κάτι το οποίο ενδεχομένως, και τώρα να δούμε τώρα τι θα βρούμε αύριο μπροστά μας, αλλά υπάρχει και τα νέα ΣΕΣ 14 με 20, το Εθνικό Στρατηγικό Πλαίσιο Ανάπτυξης. Υπάρχουν κάποια κονδύλια μέσω των οποίων θέλουμε να εμπλέξουμε σε αυτή την κοινότητα ενδεχομένως ακόμα και τον παραγωγό. Να σας δώσω ένα κλασικό παράδειγμα. Υπάρχουν παραγωγοί ευπαθών, φράουλες ας πούμε, στην Πελοπόννησο και το θέμα είναι πώς μπορείς αυτό το commodity να το στείλεις όσο γίνεται πιο γρήγορα, γιατί το shelf life όπως ξέρετε είναι βραχή. Πώς θα καταφέρεις να το στείλεις πολύ γρήγορα στο τελικό προορισμό. Και εδώ θέλουμε λοιπόν ενδεχομένως να ενισχύσουμε οικονομικά τον ίδιο τον παραγωγό, ο οποίος όμως θα κινηθεί μέσω αεροδρομίου. Άρα θα είναι μια οδική μεταφορά και κατόπιν ένα αέρια, η οποία θα καταλήξει τελικά να προωθήσει το προϊόν στο τελικό προορισμό. Αυτά που λέτε, συνέργειες και να δούμε challenges ahead που λένε. Να δούμε πώς είναι η επόμενη μέρα. Αυτά με λίγα λόγια. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Πριν κάτσετε κάτω, μας είπατε ότι οι εισαγωγές με τις εξαγωγές είναι ίσα βάρκα, ίσα νερά. Πολύ ενδιαφέρον. Ναι. Αυτό σημαίνει ότι έχουν πέσει και οι δύο δείκτες ή έχει πέσει περισσότερο? Αυτό σημαίνει ότι έχει κρατηθεί, δεν θέλω να πω ότι έχει αυξηθεί, όπως διαβάζουμε γενικότερα για την εξαγωγική δραστηριότητα. Έχει όμως διατηρηθεί η εξαγωγική δραστηριότητα. Δηλαδή, σκεφτείτε commodities όπως το λάδι, ας πούμε, δεν θα το εξάγεις ποτέ αεροπορικά. Είναι προφανές αυτό. Έτσι, τα προϊόντα τα οποία εξάγονται είναι τα πιο ακριβά προϊόντα, όπου υπάρχει κάποιο yield. Εν πάση περιπτώσει, έχουμε διατηρηθεί. Η εισαγωγή έχει πέσει πάρα πολύ και είναι λογικό και πάλι. Okay, αλλά οι εξαγωγές έχουν διατηρηθεί και η τάση είναι προς τα πάνω. Προς τα πάνω. Μια άλλη ερώτηση. Όπως και οι διεθνείς προορισμοί έχουν κρατηθεί καλύτερα, ναι. Και ανέβηκαν φέτος που είχαμε ένα συν 3,6% ναι. σε σχέση με άλλα χρόνια. Έτσι είναι οι καλοί δείκτες. Μιλήσατε για Κόσκο και για τις χερσαίες συνεργασίες, το ERC ή το SEER. Εκείνη η περίφημη σιδηροδρομική γραμμή που έπρεπε να είχε προβλεφθεί και να έρχεται στον αερολιμένα από τον Πειραιά και να φέρνει containers. Ναι, αυτή είναι μια... Τι γνώμη έχετε? Είναι μια ωραία συζήτηση την οποία κάνουμε εδώ και χρόνια. Ναι. Θυμάμαι κάποτε μας είχε πιέσει ένας board member και φίλος καθηγητής transport engineer σε κάποια έκθεση, σε ένα freighters conference, θυμάμαι, το οποίο είχαμε οργανώσει στην Αθήνα, να πούμε ότι ο τρόπος που θα αναπτυχτούμε είναι και μέσω τρένου. Ουσιαστικά φέρνεις το container στο Βενιζέλος και το μεταφορτώνεις αεροπλάνο. Οπότε σε αυτή την παρουσίαση όντως είχα πει ότι με ένα ερωτηματικό βέβαια στο slide ότι υπάρχει και το τρένο. Οπότε μια κυρία από την Φραγκφούρτη ρωτάει, για πείτε μου πού έχει γίνει αυτό. Και εν πάση περιπτώσει ο δικός μας άνθρωπος λέει θα το κάνουμε, θα το αναπτύξουμε. Η απάντηση βεβαίως ήταν ότι καλώς ή κακώς μια τέτοια συνδυασμένη μεταφορά train air δεν έχει υπάρξει πουθενά. Υπάρχει το παράδειγμα, το χαρακτηριστικό της Φραγκφούρτης, που είχε επενδύσει πολλά εκατομμύρια σε μια υποδομή. Και γιατί δεν πέτυχε? Γιατί όπως καταλαβαίνετε, ένα ULT container ή μάλλον ένα τρένο το οποίο έρχεται στο αεροδρόμιο και μεταφέρει πόσα containers δεν μπορεί με τίποτα να ματσάρει ένα και πάρα πολλά αεροπλάνα. Άρα, πέραν το ότι έχουμε και θέματα υψομετρικής διαφοράς. Εάν θυμάστε, όπως μπαίνετε στο αεροδρόμιο, δεξιά έχουμε τα cargo facilities, είναι 14 μέτρα πιο ψηλά. Αλλά δεν είναι εκεί το θέμα. Το θέμα είναι ότι πρέπει να συγκρίνεις μήλα με μήλα για να γίνει. Έτσι. Πολύ ενδιαφέρον. Καμιά άλλη ερώτηση έχει κάποιος να κάνει στον κύριο Σιώρη? Όχι. Ωραία. Ο κύριος Δημήτρης Παπαμιχαήλ, ο άλλος πυλώνας των αερομεταφορών, η επίγεια εξυπηρέτηση. Γεια σας και από μένα. Θα είμαι αρκετά σύντομος. Είμαι ο τελευταίος της παρέας.
Θεωρώ ότι είναι σημαντικό να μάθουμε δύο πράγματα για το handling. Έχω συναντήσει πάρα πολύ κόσμο, ο οποίος μου λέει τι κάνετε ακριβώς, τι είναι το handling και πήγε εξυπηρέτηση. Θεωρώ λοιπόν σημαντικό να πούμε δύο πράγματα. Τι είναι το handling, ποιοι είμαστε εμείς σε Golden Handling και ποια είναι η σημασία, αν θέλετε, του handling της επίγειας εξυπηρέτησης στη λειτουργία των αεροδρομίων. Επίγεια εξυπηρέτηση, το ground handling είναι το σύνολο των υπηρεσιών που προσφέρονται στα αεροδρόμια όλου του κόσμου, άρα και της Ελλάδας. Και προσφέρονται με σκοπό την εξυπηρέτηση των αεροσκαφών, των πτήσεων. Όλο αυτό το σύνολο των υπηρεσιών είναι κατηγοριοποιημένο. Στην εξυπηρέτηση επιβατών, συμπεριλαμβανομένων και των ανθρώπων με ειδικές ανάγκες στα ΑΜΕΑ, στην εξυπηρέτηση αεροσκαφών στην πίστα, το ramp handling, την διαχείριση, τη φόρτωση, εκφόρτωση των αποσκευών, το cargo handling, το κυρίο που είπε ο κ. Σιώρας προηγουμένως, τη διαχείριση των εμπορευμάτων, την εισαγωγή, την εξαγωγή και τη φυσική διαχείριση στους εμπορευματικούς σταθμούς μας, τον ανεφοδιασμό του αεροσκάφους, το refueling και την τροφοδοσία των αεροσκαφών. Ποιο είναι το background του ground handling? Δύο βασικές κατηγορίες, αυτοεξυπηρέτηση και εξυπηρέτηση προς τρίτους. Η αυτοεξυπηρέτηση, με απλά λόγια, είναι ότι μια αεροπορική εταιρεία έχει την επιλογή να εξυπηρετήσει τα αεροσκάφη της με το δικό της προσωπικό και το δικό της εξοπλισμό. Η εξυπηρέτηση προς τρίτους, όταν επιλέγει μια αεροπορική εταιρεία να δώσει την εξυπηρέτηση αυτή, το σύνολο των υπηρεσιών της δηλαδή, σε έναν άλλον φορέα ανεξάρτητο, independent. Παλαιότερα στην Ελλάδα και η Ολυμπιακή αλλά και η Aegean, αν θέλετε, είχαν την αυτοεξυπηρέτηση. Όμως, όπως θα δείτε στο επόμενο slide, το trend που υπάρχει στην αγορά παγκοσμίως είναι πλέον οι αεροπορικές εταιρείες να δίνουν σε εργολαβίες outsourcing, να κάνουν τις υπηρεσίες τους σε ανεξάρτητους φορείς. Οι νομοθετικές αρχές που διέπουν την επίγεια εξυπηρέτηση, η Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι ακόμα σε ισχύ ο νόμος του 1997, ο νόμος 67, η Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας που είναι η αρμόδια αρχή για να εφαρμόζει την κοινοτική οδηγία στην Ελλάδα και φυσικά οι φορείς διαχείρισης των αερολιμένων, όπως είναι και το Ελευθέριος Βενιζέλος για το αεροδρόμιο των Αθηνών. Είναι μια απελευθερωμένη αγορά, μια δραστηριότητα η οποία μέχρι το 1999 είχε ένα μονοπωλιακό χαρακτήρα. Μέχρι τότε Ολυμπιακή Αεροπορία, οι υπηρεσίες εδάφους παρήχαν στο σύνολο των αεροδρομίων 100% μονοπωλιακά αυτή τη δραστηριότητα. Από το 1999 η Ελλάδα πλέον εναρμονίστηκε με την κοινοτική οδηγία και σταδιακά από το 1999 στο 2010 ξεκίνησαν μέσω διαγωνιστικών διαδικασιών η απελευθέρωση του handling στα ελληνικά αεροδρόμια, που σήμερα είναι πλήρως απελευθερωμένο. Στα 24 αεροδρόμια υπάρχουν 3 φορείς επίγειας εξυπηρέτησης και στα 15 τα άγωνης γραμμής αεροδρόμια υπάρχει βέβαια μόνο ένας. Δεν υπάρχει λόγος εκεί να υπάρχει δεύτερος φορέας. 3 εταιρείες που δραστηριοποιούνται στην Ελλάδα. Το Golder δεν το έχω βάλει επειδή εκπροσωπώ την Golder, είναι αλφαβητική σειρά. Η Golder Handling, η SkyServe, η παλαιά Ολυμπιακή αν θέλετε, και η Swissport είναι 3 εταιρείες που από το 1999 ως σήμερα έχουν δραστηριοποιηθεί στο σύνολο πλέον των ελληνικών αεροδρομίων. Το προσωπικό που απασχολούμε και οι 3 στο σύνολό μας στην Ελλάδα είναι περίπου 6.000 άτομα, με μια διακύμανση προφανή μεταξύ καλοκαίρι και χειμώνα λόγω της εποχικότητας που μας διακρίνει. Ο ετήσιος τζίρος είναι γύρω στα 150 εκατομμύρια ευρώ και η διαδικασία για την έγκριση ως φορέας επίγειας εξυπηρέτησης γίνεται μέσω της πολιτικής αεροπορίας, με την εποπτεία της πολιτικής αεροπορίας μέσω διεθνών διαγωνισμών, και η διάρκεια της σύμβασης είναι 7 χρόνια. Ήδη σήμερα σε αρκετά αεροδρόμια λειτουργούμε κάτω από την τρίτη 7ετία, τρίτη σύμβαση. Ποια είναι τα απαραίτητα μέσα για να λειτουργήσεις ως φορέας επίγειας εξυπηρέτησης? 4. Επαρκή και εκπαιδευμένο προσωπικό. Επίγειος εξοπλισμός, ο οποίος είναι αρκετά εξειδικευμένος και είναι και αρκετά ακριβώς. Σήμερα πάνω από 100 εκατομμύρια ευρώ έχουν επενδυθεί για την αγορά επίγειου εξοπλισμού στα ελληνικά αεροδρόμια και είναι αυτά τα οποία βλέπετε και όλοι σας έχετε χρησιμοποιήσει. Λεωφορεία, τρακτέρ δεν έχετε χρησιμοποιήσει, εν πάση περιπτώσει, λεωφορεία που έχετε πάει, αλλά είναι τρακτέρ, ανεψωτικά μηχανήματα, οι μάντες φόρτωση των αποσκευών, καροτσάκια, ό,τι συντελεί στην γεννήτριες για το αεροσκάφη, κλιματιστικά μηχανήματα, αεροκινητές για να πάρουν μπροστά τα αεροσκάφη. Είναι ένας εξαιρετικά ακριβός σπορ, ακριβός εξοπλισμός και αρκετά εξειδικευμένος. Υποδομές αεροδρομίων, γραφεία για να λειτουργήσουμε, check-in συστήματα για τη δήλωση των αποσκευών και οτιδήποτε έχει να κάνει με την παροχή στον επιβάτη των υπηρεσιών στα αεροδρόμια. Και τεχνογνωσία και εξειδίκευση. Το know-how και το expertise. Εξαιρετικά σημαντικό. Και κερδίζεται με τον χρόνο. Αυτή είναι η εικόνα, η συνολική εικόνα, το μερίδιο αγοράς, αν θέλετε, βάσει των πτήσεων με τα στοιχεία του 2014 για την ελληνική αγορά.
Οι τρεις φορείς επίγειας εξυπηρέτησης εξυπηρέτησαν συνολικά πάνω από 200.000 πτήσεις. Τα μερίδια αγοράς είναι όπως τα αναφέρουμε, η Golden με 45%, η Swissport με 40% και η SkyServe με 15%. Και το δίκτυο που έχουν αναπτύξει αυτές τις τρεις εταιρείες στην ελληνική αγορά. Η Golden είμαστε σε 26 αεροδρόμια, 22 αεροδρόμια η Swissport και 37 αεροδρόμια η SkyServe, 13 εκ των οποίων είναι τα άγωνα αεροδρόμια, όπως είπα προηγουμένως. Σε παγκόσμια κλίμακα, το ground handling κάνει ένα τζίρο γύρω στα 40 δισεκατομμύρια ευρώ. Η τάση που φαίνεται στον πίνακα αυτό είναι ότι οι αεροπορικές εταιρείες επιλέγουν ανεξάρτητους φορείς ως παρόχους επίγειας εξυπηρέτησης παρά να κάνουν την αυτοεξυπηρέτησή τους ή να δίνουν σε αεροδρόμια την εξυπηρέτηση αυτή. Υπάρχει μια σαφή τάση ανάπτυξης των independent handlers με 7% το χρόνο. Σήμερα είναι περίπου 50-50. Το trend όμως για το 2022, η πρόβλεψη για το 2022 δείχνει ότι το 40 με 45% πλέον θα είναι αυτοεξυπηρετούμενοι φορείς και το 50 με 60% θα είναι επίγεια εξυπηρέτηση προς τρίτους. Είναι μια ανταγωνιστική αγορά. Οι αυξήσεις των τιμών είναι πολύ χαμηλές σε πολλά αεροδρόμια και σε πολλές χώρες και σε πολλές αγορές είναι αρνητικές. 1 με 2% είναι η αύξηση, η οποία κυρίως οδηγείται από πληθωριστικές αυξήσεις. Ποια είναι η σημασία των ground handling στον τουρισμό? Θέλουμε να λέμε ότι λειτουργούμε τα αεροδρόμια. Προφανώς άλλος είναι ο ιδιοκτήτης των αεροδρομίων, αλλά οι φορείς επίγειας εξυπηρέτησης έχουν τον βασικό ρόλο, τον ζωτικό, αν θέλετε, ρόλο να λειτουργούν τα αεροδρόμια. Χωρίς εμάς δεν θα μπορούσαν να εξυπηρετηθούν τα αεροπλάνα, με άλλα λόγια. Είμαστε η πρώτη και τελευταία εικόνα των τουριστών στην Ελλάδα. Και όπως αναφέρθηκε και προηγουμένως, το 80% του τουρισμού στην Ελλάδα έρχεται αεροπορικός. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό μια καλή εικόνα, μια καλή παρουσία, ένα ζεστό χαμόγελο, ένα ζεστό καλωσόρισμα, καλώς ήρθατε, ή ένα πολύ ζεστό καλό ταξίδι όταν φεύγει ένας επιβάτης. Είναι η πρώτη και τελευταία εικόνα και την θεωρούμε εξαιρετικά σημαντική. Έχουμε συμβάλει στη μείωση του κόστου των αεροπορικών εταιρεών μέσω των εκπτώσεων που έχουν δοθεί λόγω του ανταγωνισμού. Τα τελευταία χρόνια υπάρχει ένας έντονος ανταγωνισμός στην επίγεια εξυπηρέτηση και έχουν υπάρξει σημαντικές μειώσεις στα κόστη handling των αεροπορικών εταιρεών, πάνω από 40%, το οποίο αυτό, αν θέλετε, έχει μετακυλιστεί και στο τουριστικό πακέτο. Μιλάμε για 5 ευρώ τουλάχιστον τη θέση ανά άτομο. Η αναβάθμιση της ποιότητας επίγειας εξυπηρέτησης, και αυτό λόγω του ανταγωνισμού, και καλά είναι να υπάρχει ανταγωνισμός. Το κάνουμε καλύτερα. Εμείς το κάνουμε καλύτερα, εμείς το κάνουμε πιο όμορφα, εμείς το κάνουμε πιο έξυπνα. Αυτό όμως έχει συντελέσει, αν θέλετε, στο τέλος της ημέρας οι αεροπορικές εταιρείες να παίρνουν και φτηνότερο handling, αλλά και καλύτερο handling. Και φυσικά νέες θέσεις εργασίας. Η δραστηριοποίηση των φορέων επίγειας εξυπηρέτησης στην περιφέρεια τα τελευταία χρόνια έχει συμβάλει πάρα πολύ σημαντικά στο πρόβλημα της ανεργίας, ειδικά στις νέες ηλικιακές ομάδες, 23 με 36. Έχουμε δώσει πάνω από 2.500 θέσεις εργασίας εμείς, σαν εταιρεία, θα δείτε όμως και τις άλλες εταιρείες σε λίγο. Και αυτό, αν θέλετε, διότι υπάρχει το minimum requirement προσωπικό που επιβάλλει η πολιτική αεροπορία. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ανοίγεις ένα αεροδρόμιο, άσχετα αν έχεις ή δεν έχεις πελάτες, θα πρέπει να πας στο αεροδρόμιο και κόσμο και εξοπλισμό. Άρα λοιπόν δεν είναι ότι κάποτε η Ολυμπιακή μπορεί να έχει κόσμο που τον έχει χάσει τώρα, τον έχουν άλλες εταιρείες. Είναι ότι πρέπει να έχεις τα δικά σου μέσα για να λειτουργήσει ένα αεροδρόμιο, είτε έχεις πελάτες είτε δεν έχεις. Δύο λόγια για την Golden Handling με αριθμούς. Δραστηριοποιούμαστε σε 3 χώρες. Σε 3 χώρες, Ελλάδα, Κύπρο και Βουλγαρία. Είμαστε η μοναδική ελληνική εταιρεία επίγειας εξυπηρέτησης που κάναμε την εξωστρέφειά μας, αν θέλετε, στο εξωτερικό. Ξεκινήσαμε το 2008 στην Κύπρο, συνεχίσαμε το 2010 στη Βουλγαρία και θα μας δείτε τα επόμενα χρόνια και σε άλλες αγορές στο εξωτερικό. Δραστηριοποιούμαστε στις 3 χώρες αυτές, σε 31 αεροδρόμια, 26 στην Ελλάδα, 2 στην Κύπρο, 3 στη Βουλγαρία. Απασχολούμε περισσότερους από 3.500 εργαζόμενους στις 3 αυτές χώρες. Μέσω συνεργατών μας μπορούμε να παρέχουμε ένα δίκτυο εξυπηρέτησης στα αεροδρόμια του Μονάχου, της Ζηρίχης, της Αιθιοπίας, που χθες κάναμε την πρώτη μας επίγεια εξυπηρέτηση. Επαναλαμβάνω, της Αιθιοπίας για όσους δεν το κατάλαβαν.
και έχουμε προκριθεί στον τελευταίο γύρο για την ανάληψη του ως δεύτερος φορέας επίγειας εξυπηρέτησης στα 3 μεγαλύτερα αεροδρόμια της Σαουδικής Αραβίας, το Τζέντα, το Ριάντ και το Δαμάμ, αποτέλεσμα που θα έχουμε τον Απρίλιο του 2015 στον Ούπο. Εξυπηρετήσαμε στο σύνολο των 3 χρόνων πάνω από 120.000 πτήσεις το 2014. Αυτό σημαίνει κάθε 4 λεπτά μία επίγεια εξυπηρέτηση. Πάνω από 15 εκατομμύρια επιβάτες και έχουμε αυτή τη στιγμή πάνω από 100 εταιρείες που τους παρέχουμε την επίγεια εξυπηρέτηση στις 3 αυτές χώρες. Είμαστε πολύ περήφανοι για το πελατολόγιό μας, αυτό το μοσαϊκό που λίγο μπερδεύει, αλλά δεν θέλουμε να δικήσουμε κάποιον από τους πελάτες μας. Εξυπηρετούμε τις μεγαλύτερες αεροπορικές εταιρείες οι οποίες επιχειρούν στις 3 χώρες που είμαστε, εκτός από την Αιγαίου και την Ολυμπιακή, Air France και LM, Alitalia. Θα δούμε πάρα πολλές εταιρείες του κόλπου της εταιρείας και τις 4, Etihad, Emirates, Gulf, την Qatar στη Βουλγαρία, τη Singapore Airlines από το 2014, ρώσικες εταιρείες όπως είναι η Aeroflot, η UTR, η Siberia, η Vim, low cost εταιρείες όπως είναι η EasyJet, η Vueling, charter εταιρείες όπως βλέπουμε τη Monarch και ένα σωρό άλλοι πελάτες μας που τους κρατάμε σαν κόρη οφθαλμού. Έχουμε μια πολύχρονη σχέση μαζί τους. Είναι μια πραγματικά καλή σχέση που έχουμε αναπτύξει με τους πελάτες και νομίζω ότι είναι αυτό το καλό στοιχείο που μας διαφοροποιεί από τον ανταγωνισμό. Οι υπηρεσίες που παρέχουμε, εξυπηρέτηση επιβατών, εξυπηρέτηση των ανθρώπων με ειδικές ανάγκες, τα PRM services, εξυπηρέτηση αεροσκάφους, διαχείριση των εμπορευμάτων και του ταχυδρομείου, εξυπηρέτηση των ιδιωτικών αεροσκαφών, VIP επιβάτες, αρχηγοί κρατών, lounge services. Έχουμε 2 δικές μας αίθουσες, μία στο Ελευθέριος Βενιζέλος και μία αίθουσα business class στο αεροδρόμιο Ηρακλείου, και την αποπαγωποίηση, και αντιπαγωποίηση των αεροσκαφών, πράγμα που κάναμε και χθες στη Θεσσαλονίκη, το κάνουμε και τώρα το μεσημέρι, το κάναμε στη Θεσσαλονίκη, προχθές στη Βουλγαρία που είχε μία σφοδή χιονόπτωση το απόγευμα. Θεωρούμε ότι είναι μια εξειδικευμένη και πάρα πολύ χρήσιμη υπηρεσία που συμβάλλει, αν θέλετε, και στη σωστή ροή του αερολιμένα. Αυτή είναι η διείσδυσή μας σε πτήσεις την τελευταία δεκαετία. Είμαστε αρκετά υπερήφανοι και για αυτό το slide. Εφταπλασιάσαμε τη δουλειά μας στα τελευταία 10 χρόνια, από 13.000 πτήσεις το 2004, το 2014 στις πάνω από 92.000 πτήσεις. Και η πρόληψη για το 2015, αν δεν έχουμε κάποια αρνητική έκπληξη, θα είναι επίσης θετική. Αυτά είχα να πω. Οι προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε και εμείς είναι αυτές που αντιμετωπίζουν βέβαια το σύνολο της αεροπορικής κοινότητας. Υποδομές των αεροδρομίων. Υποφέρουμε και εμείς από τις κακές, μη επαρκείς υποδομές των περιφερειακών αεροδρομίων. Για το Βενιζέλος δεν έχουμε να πούμε τίποτα. Οι υποδομές είναι εξαιρετικές. Όμως στην περιφέρεια χρειάζεται να γίνει κάτι χθες. Είτε η πολιτεία, είτε οι ιδιώτες, όποιος και να είναι, θα πρέπει αύριο, τώρα, να ξεκινήσουν τη διαδικασία, τουλάχιστον στους τουριστικούς πυλώνες, να βελτιώσουν την κατάσταση. Και από συστήματα λειτουργικά, όπως είναι εξειδικευμένα, το QT, το BRS, συστήματα που θα διευκολύνουν τη ροή των επιβατών, αλλά και η χωρητικότητα των αεροδρομίων είναι πάρα πολύ περιορισμένη, και αυτό τη δήλωση του κυρίου Κούκη προφανώς τη χαιρετίζω, ότι φτάσανε τα αεροδρόμια, τα περιφερειακά, το 2014 στα όρια τους. Αυτό πρέπει να ξυπνήσει οπωσδήποτε την πολιτεία, έτσι ώστε να προχωρήσει στην βελτίωση των υποδομών αυτών. Τα κόστη είναι επίσης μία από τις προκλήσεις μας. Στο Ελευθέριος Βενιζέλος λειτουργούμε αρκετά χρόνια. Είμαστε σε στενή συνεργασία με τις αρχές. Έχουν γίνει πολλά βήματα για να διορθώσουμε, να βελτιώσουμε τα κόστη. Εκτιμούμε ότι μία πιθανή επέκταση της σύμβασης με το δημόσιο θα διορθώσει, αν θέλετε, τα κόστη προς όφελος των χρηστών του αεροδρομίου. Και βέβαια εποχικότητα. Χαιρετίζουμε και την προσπάθεια του ΣΕΤΕ για την επιμήκυνση της τουριστικής περίοδου, 1 μήνα μετά το τέλος περίοδου, 1 μήνα πριν. Χαιρετίζουμε και την δήλωση που άκουσα πρόσφατα από την αναπληρώτη Υπουργό Τουρισμού για 12μηνη τουριστική σεζόν. Σε εμάς θα δώσει πολύ, σε εμάς τους ground handlers, θα δώσει στην περιφέρεια πολύ μεγάλη ανάσα, διότι αντιλαμβάνεστε ότι δουλεύουμε 6 μήνες και 6 μήνες δεν κάνουμε τίποτα. Πρέπει να ξαναπροσλάβουμε τον κόσμο και πάλι από την αρχή να τους βρούμε, να τους εκπαιδεύσουμε, να τους δείσουμε και να ξεκινήσει η εξυπηρέτηση και μετά τον Οκτώβριο να σταματήσει αυτό και άντε πάλι την επόμενη σεζόν. Όπως και ο εξοπλισμός. Αρκετά ακριβώς εξοπλισμός, αρκετά εξειδικευμένος εξοπλισμός κάθε 6 μήνες και τον πληρώνουμε, διότι τα πάγια δεν αποσβαίνονται μόνο σε 6 μήνες. Έτσι, θέλει 12 μήνες. Άρα λοιπόν η οποιαδήποτε επιμήκυνση τουριστικής περίοδου θα ωφελήσει και εμάς.
Αυτά ήθελα να πω. Εκτιμώ ότι ήμουν αρκετά σύντομος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ένα λεπτό, περιμένω. Κάποια ερώτηση υπάρχει? Μια στιγμή. Είναι μια... Δεν είμαι τίποτα αντίπαλος στο τουριστικό επάγγελμα. Εάν είστε ευχαριστημένος με το προσωπικό σας και τι training τους κάνετε. Κοιτάξτε. Εντύμως να μου απαντήσετε, όχι να μου το πείτε πολύ καλή ερώτηση. Προσωπικά είμαι πολύ ευχαριστημένος. Αλλά επειδή θα το έλεγε ίσως οποιοδήποτε αυτό το πράγμα, κάθε μέρα γίνομαι δέκτης πολλών σχολείων, παραπώνων, ευχαριστήριων επιστολών από τον κόσμο. Ξέρετε, είναι εξαιρετικά δύσκολο να πάρει ο επιβάτης αυτό που θέλει ο καθένας. Θέλει το ιδανικό. Ο κάθε επιβάτης θέλει το χαμόγελο, την καλύτερη εξυπηρέτηση, τη μοναδικότητα που απαιτεί. Θεωρώ ότι το έχουμε καταφέρει σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό. Τηρουμένων πάντα των αναλογιών. Και οι αναλογίες ποιες είναι? Ότι λειτουργούμε σε ένα εξαιρετικά ανταγωνιστικό περιβάλλον και προσπαθούμε σε αυτό το περιβάλλον να κρατήσουμε τα κόστη. Άρα αντιλαμβάνεστε ότι σε μια εταιρεία που είναι εντάσσεως εργασίας, το 70% του εσόδου μας πηγαίνει στη μισθοδοσία του προσωπικού. Προσπαθούμε να κρατήσουμε την ισορροπία έτσι ώστε να παρέχουμε σωστή υπηρεσία, ασφαλές υπηρεσίες, να είναι ικανοποιημένος ο πελάτης που είναι η αεροπορική εταιρεία, αλλά και ο πελάτη μας που είναι οι επιβάτες. Αυτό κοιτάξτε. Αυτό είναι ένα σημαντικό ζήτημα το οποίο προέκυψε. Θα σας πω. Το 2014 υποφέραμε και εμείς, όπως υπέφεραν πάρα πολλοί επιβάτες. Γιατί 3 χώρες κατέρευσαν τα συστήματα της διαχείρισης αποσκευών τους. Η Γαλλία, η Αγγλία και το Βέλγιο. Και η Ιταλία. 4 χώρες. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα να συσσωρεύονται χαμένες αποσκευές στα απολεσθέντες αφίξεις που όσοι τα έχουν δει, και ο handler ο οποίος είναι εκεί για να δώσει μία λύση σε έναν επιβάτη που έχασε 1-2 βαλίτσες, να πρέπει να διαχειριστεί 150 χαμένες αποσκευές αναπτύσσει. Στην Ισπανία, λόγω της απεργίας του προσωπικού εδάφους, δεν ξεφορτώναν τις αποσκευές. Στη Aegean που πήγαινε στη Βαρκελόνη, στη Μαδρίτη, γυρίζανε πίσω οι αποσκευές των επιβατών που είχαν πάει εκεί. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν, ότι. Δεν μιλάω για τώρα που να έγινε αυτό, εντάξει, λογικό. Αλλά είναι ότι συνέχεια χρόνια δεν μπορεί να πιάσει ένα τηλέφωνο. Να δηλώσει μια απώλεια. Πού βρίσκεται η βαλίτσα. Αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα. Δεν ξέρω πώς δεν το έχετε λύσει. Ίσως να είναι μια προσωπική εμπειρία, την οποία θα χαρώ να τη δω έτσι αργότερα με συμπάθεια. Τουρίστες εξυπηρετώ. Και εγώ ξενοδόχος είμαι. Τουρίστες εξυπηρετώ. Είναι μεγάλο πρόβλημα. Εγώ ήθελα να κάνω μια ερώτηση. Οι ξενοδόχοι έχουν μια επιδότηση το χειμώνα στο προσωπικό τους. Εσείς έχετε κάτι τέτοιο? Είναι πολύ σημαντικό αυτό που θέτετε. Διότι εμείς υποχρεούμαστε είναι η απέτηση πολιτικής αεροπορίας να λειτουργούμε σε περιφερειακά αεροδρόμια, όπως είπα προηγουμένως, άσχετα αν έχουμε ή δεν έχουμε πτήσεις. Και ένα αίτημα το οποίο έχουμε είναι ότι, επειδή λειτουργούμε και εμείς σε άγωνα αεροδρόμια, λειτουργούμε σε 2 άγωνα αεροδρόμια, σε Σκύρο και την Πάρο. Ένα αίτημά μας προς την πολιτεία είναι να επιδοτείτε το προσωπικό το δικό μας σε αυτά τα αεροδρόμια. Όπως επιδοτούνται οι αεροπορικές εταιρείες που επιχειρούν στα αεροδρόμια αυτά, έτσι και εμείς να μπορέσουμε να συντηρήσουμε τις θέσεις εργασίας. Είναι πολύ σημαντικό το ερώτημα αυτό. Δεν ήθελα να το θέσω στο ακροατήριο προηγουμένως. Ευχαριστώ που το θέτετε. Ευχαριστώ. Δεν έχω μια ερώτηση. Όχι για τον κύριο Μιχαήλ. Δεν θυμάμαι ποιος το είπε προηγουμένως, ο κ. Παπαδοπούλου και ο κ. Ιεραπετρίτης, σε σχέση με τα 6.000 ευρώ που επιδοτεί η Τουρκία. Δεν θυμάμαι. Πώς μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε, γιατί εμείς είμαστε σε ένα άλλο καθεστώς λόγω Ευρωπαϊκής Ένωσης, ενώ η Τουρκία είναι ένα μεσοβέζικο καθεστώς το οποίο το εκμεταλλεύεται αρκούντος. Δυστυχώς δεν μπορούμε. Είναι επιδοτούμενη οικονομία, είναι εκτός της Ευρωπαϊκής Ένωσης και δεν μπορούμε να το ανταγωνιστούμε. Υπάρχουν άλλοι έμεσοι τρόποι βέβαια να βοηθηθούν τα αεροδρόμια κλπ. Εγώ θα έλεγα ένα πολύ σημαντικό, δεν ξέρω αν συμφωνεί ο κύριος Παπαμιχαήλ, είναι τελικά η αποστρατικοποίηση, αν θέλετε σε εισαγωγικά, και κάποιων αεροδρομίων που λειτουργούν με μισό-μισό καθεστώς, το οποίο αφαιρεί δυναμικότητα, μιλάω για την περιφέρεια βέβαια, και είναι μια ερμαφρόδιτη κατάσταση. Δεν νομίζετε?
Πέστε μου την ερώτηση πάλι για να θέσουμε το θέμα. Αυτό που είπα εγώ ήταν σε σχέση με την επιδότηση των 6.000 που ακούστηκε προηγουμένως, που επιδοτεί η Τουρκία το αεροδρόμιο για να μπορεί να... Το οποίο εμείς δεν μπορούμε να το κάνουμε το αεροπλάνο. Ναι, εντάξει. Επιδοτεί στην ουσία η Τουρκία, έχει το ελεύθερο. Ναι, παρόλα αυτά η Τουρκία δεν είναι όπως είμαστε στην ίδια νομικό καθεστώς σχέση με την Ευρωπαϊκή. Ακριβώς, ναι, αλλά μπορεί η Τουρκία, έχει τη δυνατότητα ως χώρα, δεν εμπίπτει στους κανόνες ανταγωνισμού με την Ευρωπαϊκή Ένωση και μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Ναι, μεν είναι... Ακριβώς, δεν επιδοτεί την Turkish Airlines μόνο, επιδοτεί όλες τις εταιρείες νομίζω. Πώς μπορεί να αντιμετωπίσουμε εμείς ως χώρα? Θα πρέπει να σας απαντήσει κάποιος που είναι εδώ αρμόδιος από τις αεροπορικές εταιρείες. Θέσατε τώρα τη Σαντορίνη, η οποία είναι το πρόβλημα, με την μεικτή χρήση, αν θέλετε, και του πολεμικού αεροδρομίου. Και δεν είναι βέβαια μόνο η Σαντορίνη, είναι και ο Άραξος, είναι και ο Βόλος. Και το Ηράκλειο είναι. Το Ηράκλειο, το οποίο δημιουργούν αυτά τα προβλήματα. Αλλά θεωρώ ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα που έχουμε στα αεροδρόμια αυτά είναι το πικ. Το πικ, το οποίο πραγματικά μας σκοτώνει. Αντιλαμβάνεστε το να έχουμε να εξυπηρετήσουμε 12 στο Ηράκλειο συγκεκριμένα, 12 πτήσεις μέσα σε μία ώρα και μετά τίποτα, και μετά από 6 ώρες μία πτήση και μετά 15 πτήσεις σε 4 ώρες, είναι ένα σημαντικό θέμα, το οποίο βέβαια προσπαθούμε με την αρμόδια αρχή των slots να το διαχειριστούμε έτσι ώστε να υπάρχει ένα σπρεντάρισμα, να υπάρχει ένα άνοιγμα, αν θέλετε, και να μπορεί να γίνει πιο ομαλή η ροή των επιβατών. Για τη Σαντορίνη που θέσατε προηγουμένως, ήμουνα μάρτυρας το καλοκαίρι σε μια καθημερινότητα των ουρών που υπάρχουν έξω από το αεροδρόμιο. Τρελές ουρές, δεν υπάρχει η υποδομή μέσα στο αεροδρόμιο, δεν υπάρχουν τα gates να εξυπηρετήσουν τον κόσμο. Στα Χανιά συμβαίνει το ίδιο, συνέβη το ίδιο, που είναι μεγαλύτερο αεροδρόμιο. Και το πάρκινγκ, βεβαίως. Και το πάρκινγκ. Για να έρθει να αφιχθεί ένας επιβάτης, μπορεί να κάνει 15 λεπτά μέχρι να μπει μέσα στο κτίριο. Θα ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Παπαμιχαήλ αν είναι μέσα στα σχέδια της Cold Air Handling να επεκταθεί και σε νέες αγορές όπως πρόσφατα έκανε με την Αιθιοπία. Θεωρούμε ότι η εξωστρέφεια, η οποία με επιτυχία την έχουμε δουλέψει τα τελευταία χρόνια και μας έχει βγει, και αν θέλετε έχει πάει το όνομά μας αρκετά μακριά στον κόσμο, θέλουμε να την επεκτείνουμε. Όπως σας είπα προηγουμένως, χθες είχαμε με ιδιαίτερη χαρά ανακοίνωσε σήμερα στους μετόχους του Διοικητικού Συμβουλίου την συνεργασία μας στην Αιθιοπία. Τι κάναμε στην Αιθιοπία? Κάναμε μια συνεργασία εξαετή με μια τοπική εταιρεία handling, η οποία ήθελε να επεκτείνει τις δραστηριότητες της από κάργο μόνο και στην πίστα. 4 χρόνια προσπαθούσε με άλλες συνεργασίες να το κάνει, δραστηριοποιηθεί, δεν μπόρεσε. Με τη δική μας συνεργασία κατάφερε πριν από 3 μήνες, πήρε την άδεια εξυπηρέτηση στο αεροδρόμιο Αντίς Αμπέμπα της Αιθιοπίας και χθες κάναμε την πρώτη μας πτήση και είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος γι' αυτό, διότι έχουμε ανθρώπους Έλληνες, οι οποίοι είναι 18 άνθρωποι σήμερα στο αεροδρόμιο της Αιθιοπίας, που παρέχουν την τεχνογνωσία, έχουν το επιχειρησιακό management και τις εκπαιδεύσεις, αν θέλετε, στους ντόπιους. Όπως είπα και προηγουμένως, η Σαουδική Αραβία είναι μία από τις αγορές που έχουμε στρατηγικά επιλέξει να αναπτυχθούμε. Έχουμε προκριθεί στο τελευταίο γύρο, είναι ένα πολύ μεγάλο project. Τα 3 αεροδρόμια αυτά, να τα πω έτσι σε μέγεθος του Ελευθέρους Βενιζέλος. Η Τζέντα είναι 2 φορές το Ελευθέρος Βενιζέλος σε κίνηση. Μιλάμε για 32 εκατομμύρια κίνηση. Η Τζέντα ή το Ριάντ είναι σαν το Ελευθέρος Βενιζέλος, τα 15 εκατομμύρια, και το Νταμάμ είναι το μισός Βενιζέλος με 7,5 εκατομμύρια επιβάτες. Ένα πάρα πολύ μεγάλο project, στο οποίο συμμετέχει και το αεροδρόμιο του Μονάχου, σε αυτό το consortium, και ένας κατασκευαστικός γίγαντας της Σαουδικής Αραβίας, το Saudi Bin Laden Group. Είμαστε αρκετά αισιόδοξοι για την έκβαση του διαγωνισμού και θεωρούμε ότι, για όποιους δεν άκουσε, είναι το Saudi Bin Laden Group. Είναι το γνωστό. Είναι οικογένεια. Στα επόμενα σχέδιά μας είναι η ανάπτυξή μας σε 2 χώρες στην Ευρώπη. Επιτρέψτε μου να μην αναφερθώ ακόμα, δεν είναι ανακοινώσει μας, αλλά η ομάδα μας εδώ και αρκετά χρόνια, η ομάδα ανάπτυξης εταιρείας, έχει βγει εκτός συνόρων για να δούμε σε ποιες αγορές έχουμε την ευκαιρία να αναπτυχθούμε. Στη Βουλγαρία, που έχουμε ξεκινήσει την δραστηριοποίησή μας το 2010, είμαστε η μόνη εταιρεία που έχουμε παρουσία στα 3 διεθνή μεγαλύτερα αεροδρόμια της Βουλγαρίας, τη Σόφια, τον Μπουργκάς και τη Βάρνα. Καμία εταιρεία από τις εκεί δραστηριοποιούμενες δεν είναι στα 3 αεροδρόμια αυτά. Έχουμε το μοναδικό προνόμιο και προβάδισμα
σε αυτό το θέμα του ανταγωνισμού. Η Σόφια είναι ένα αεροδρόμιο καθαρά πρωτευουσιάνικο, με τους τακτικούς αερομεταφορείς να πετάνε, όμως Μπουργκάς και Βάρνα είναι τουριστικοί προορισμοί, πάρα πολύ έτσι, συνυφασμένο το προϊόν με το τουριστικό που έχουμε στην Ελλάδα. Αφορά την παρουσίαση που κάνατε σε σχέση με το αεροδρόμιο που είχε το 2007 τη μεγαλύτερη και σήμερα έχει τέλος πάντων λίγο πιο κάτω. Ήθελα να σας ρωτήσω αν έχετε στοιχεία και για τα άλλα ευρωπαϊκά αεροδρόμια, αν παρουσιάζουν παρόμοια πτώση σε σχέση με το 2007 ως σήμερα ή αν δεν είναι ίδια τα μεγέθη. Και μια δεύτερη ερώτηση που δεν είμαι σίγουρη, νομίζω η κυρία Παπαδοπούλου θα πρέπει να έχει την απάντηση. Τι ισχύει τελικά, μύθος ή πραγματικότητα, ότι είναι ακριβό το αεροδρόμιο της Ελλάδας? Λοιπόν, καταρχήν ας μιλήσουμε λίγο για τα τέλη και ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ερώτηση, γιατί και αν μπορούμε λίγο στην παρουσίαση, αν την παρουσίασή μου μπορούμε να την ξαναέχουμε, γιατί έχω ένα slide ειδικά γι' αυτό. Την ερώτηση την περίμενα. Λοιπόν, να πω απλά, και θα το δούμε τώρα, ότι μαζί με τα κίνητρα, είδατε αρκετή ώρα έκανα αναφορά στο θέμα αυτό, στο θέμα των κινήτρων, τόσο των αναπτυξιακών, όσο και των στοχευμένων. Αν θέλετε λοιπόν να δείτε μία σύγκριση των τελών του αεροδρομίου της Αθήνας, των χρεώσεών του, συν επίγεια εξυπηρέτηση, γιατί δείτε πολλές φορές μιλάμε για αεροδρομιακές χρεώσεις, δεν λαμβάνουμε υπόψη όλα τα άλλα στοιχεία τα οποία διαμορφώνουν ένα κόστος για μια αεροπορική εταιρεία. Επίγεια εξυπηρέτηση λοιπόν, όπως πολύ σωστά είπατε, είναι πάρα πολύ χαμηλή, είναι η φθηνότερη αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη. Και αν θέλετε να δείτε πώς διαμορφώνεται το κόστος μας, είμαστε εκεί. Δείτε λοιπόν κάτω δεξιά, μαζί με τα κίνητρα, πού βρισκόμαστε ως Αθήνα. Πιο ακριβή από εμάς είναι η Βαρκελόνη, είναι η Κωνσταντινούπολη, είναι η Μαδρίτη. Δείτε που βρίσκεται το Φιουμιτσίνο. Αυτό λοιπόν καλό είναι, και γι' αυτό ακριβώς το έχω εδώ, για να δείτε στην πραγματικότητα πώς μαζί με τα κίνητρα που πολλοί κόσμος δεν τα γνωρίζει, τα γνωρίζουν όμως πολύ καλά οι χρήστες του αεροδρομίου, τα γνωρίζουν πολύ καλά οι αεροπορικές εταιρείες. Ξέρουν πολύ καλά ότι εκτός από τα αναπτυξιακά, από το 2011 που έχουμε προσθέσει και τα στοχευμένα κίνητρα, οι εκπτώσεις μας φτάνουν, μπορούν να αγγίξουν σε κάποιες περιπτώσεις μέχρι και το 80% επί του δημοσιευμένου τιμοκαταλόγου. Αυτό λοιπόν περί ακρίβειας των τελών στην πραγματική επιχειρηματική πρακτική και στην καθημερινότητα των αερομεταφορέων δεν ισχύει. Να πω κι άλλο ένα σημείο, γιατί πολλές φορές την έχουμε ακούσει αυτή την ερώτηση σε σχέση με την κίνηση την εισερχόμενη. Και πολλές φορές έχουμε ακούσει να λένε ότι αν για παράδειγμα τα τέλη δεν υπήρχαν, λέω τώρα ένα παράδειγμα, θα είχαμε πάρα πολύ αυξημένη αεροπορική κίνηση κτλ. Καταρχήν, αν αυτό συνέβαινε, αν δηλαδή αεροδρομιακές χρεώσεις δεν υπήρχαν, και αυτό οδηγούσε στη δημιουργία hubs ή σε πάρα πολύ αυξημένη αεροπορική κίνηση, όλα τα περιφερειακά αεροδρόμια της Ελλάδας θα ήταν hubs. Έχετε δει εσείς να γίνεται η Ρόδος, η Κρήτη, η Θεσσαλονίκη ακόμα hub? Είναι οι άλλοι παράγοντες για τους οποίους συζητάγαμε, δηλαδή οικονομία, ελκυστικότητα προορισμού, αερομεταφορέας βάσης, οι οποίες είναι πάρα πολύ σημαντικές, οι οποίοι είναι πάρα πολύ σημαντικοί παράγοντες. Επιπλέον, τα αεροδρομιακά τέλη, οι χρεώσεις, είναι μόνο το 4 με 7% του άμεσου λειτουργικού κόστους μιας αεροπορικής. Άρα όλη αυτή η συζήτηση, που θεμιτή και σωστή είναι από την άποψη των επιχειρήσεων, με την έννοια του ότι μια επιχείρηση θέλει βεβαίως να ελαχιστοποιήσει το κόστος της όσο είναι δυνατόν. Απ' την άλλη, αυτή η συζήτηση όμως δεν είναι μια συζήτηση επί πραγματικών περιστατικών. Γι' αυτό ακριβώς είχα φέρει και αυτό το... Βεβαίως, βεβαίως. Και είμαστε αυτή τη στιγμή το πιο φτηνό αεροδρόμιο στην Ευρώπη σε επίγεια εξυπηρέτηση. Βεβαίως, βεβαίως. Αυτό λέμε. Κοιτάξτε, εδώ το έχουμε συνολικά. Με τα κίνητρά μας όμως, και το βλέπετε εδώ, ακριβώς με το δεύτερο σετ κινήτρων, εγώ δεν μιλώ μόνο για τα αναπτυξιακά που ίσχυαν από το 2001 και δεν μιλώ μόνο για τα αναπτυξιακά, γιατί από το 2011 και μετά βιώσαμε μια πολύ μεγάλη κρίση. Και αυτό που θέλαμε να κάνουμε είναι να στοχεύσουμε με συγκεκριμένες ενέργειες, έτσι ώστε να διαμορφωθεί ένα πολύ ευνοϊκό πλαίσιο για την συνέχιση της δραστηριότητας των αεροπορικών εταιριών. Με αυτά λοιπόν μαζί, οι εκπτώσεις κατά περίπτωση,
όχι across the board, όχι για όλους τους χρήστες, μπορεί να φτάσει μέχρι 80%. Μέση έκπτωση όμως θα τη δείτε και 40% και 30% επί του δημοσιευμένου τιμοκαταλόγου και 50%. Άρα είναι σημαντικές εκπτώσεις που υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Δεν λέμε ότι αυτές είναι που φέρνουν την αεροπορική κίνηση. Άλλοι είναι οι παράγοντες. Απλά διαμορφώνουν ένα ευνοϊκό πλαίσιο και μοιραζόμαστε κι εμείς το ρίσκο με τον πελάτη μας. Αυτό είναι και η λογική των κινήτρων άλλωστε. Όλοι οι χρήστες από την πάνω αίθουσα, κάτω, οι εταιρείες που κάνουν handling, τα εστιατόρια, τα ενοίκια. Ναι. Λοιπόν, πάλι με την... Τα γραφεία των αεροπορικών εταιριών. Εκεί λοιπόν έγινε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια και μια διαπραγμάτευση από το 2011. Πάλι όχι μόνο να συγκρατηθούν οι τιμές, αλλά και κατά περίπτωση να μειωθούν. Τώρα συγκεκριμένα δεν έχω κάποιο slide για να σας δείξω λίγο, γιατί αυτό ή συγκρινόμαστε με τον εαυτό μας ή συγκρινόμαστε με άλλα αεροδρόμια ευρωπαϊκά. Οπότε θα έπρεπε να έχει κανείς αντίστοιχα και το συγκεκριμένο. Η προσπάθεια πάντως έγινε και να συγκρατηθεί το κόστος και κατά περίπτωση να μειωθεί. Αυτό που προσπαθώ να πω συνολικά είναι ότι η προσπάθειά μας τόσο στις μη αεροναυτιλιακές δραστηριότητες όσο και στις αεροναυτιλιακές ήταν ακριβώς να διαμορφωθούν όσο γίνεται πιο ευνοϊκές συνθήκες. Δηλαδή αυτό το πολλές φορές που λέμε το customer oriented, προσπαθήσαμε να το κάνουμε πράξη με την έννοια πια απέναντι στην αεροπορική εταιρεία και απέναντι στους χρήστες και εν τέλει απέναντι στον τελικό χρήστη που είναι ο επιβάτης. Οπότε αυτό είναι και το βασικό μας μέλημα πάντα, τόσο στις παρεχόμενες υπηρεσίες, όσο βέβαια και στη διαμόρφωση όλων των άλλων τιμολογιακών μας πρακτικών. Και νομίζω αυτό γενικά οι πελάτες μας το λένε γενικότερα. Δηλαδή θέλω να πω, το παραδέχονται ότι προσπαθούμε όσο μπορούμε να εξυπηρετούμε. Αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Okay. Έχει και μια ερώτηση ο κύριος Κωνσταντίνος Μαρινάκος από το τοπικό οργανισμό Πελοποννήσου, από τον τουριστικό οργανισμό Πελοποννήσου. Ναι, σας ευχαριστώ. Ήθελα να υποβάλω και εγώ ένα ερώτημα, γιατί είναι μοναδική ευκαιρία που είστε συγκεντρωμένοι τόσοι συντελεστές αερομεταφορών ταυτόχρονα. Γίνεται πολλής λόγος τελευταία, θα έχετε ακούσει άλλωστε, για τη χρήση του στρατιωτικού αεροδρομίου της Τρίπολης και ως πολιτικό και βεβαίως σημαντικές προσπάθειες από όλους τους εμπλεκόμενους φορείς για την προώθηση μιας τέτοιας προοπτικής. Αυτό το οποίο ήθελα λοιπόν να ρωτήσω, διότι διακαώς εξαρτώνται τουριστικά. Άλλωστε και κατά δήλωση δική σας, αλλά είναι και κοινά αποδεκτό ότι πλέον το 80% των επισκεπτών, των τουριστών στη χώρα μας είναι αερομεταφερόμενοι. Άρα λοιπόν για προορισμούς όπως η Πελοπόννησος, που θεωρείται ένας νέος προορισμός και σχεδόν άγνωστος στο διεθνή τουριστικό χάρτη, μια τέτοια προοπτική θα ήταν πολύ σημαντική και για πολλούς ακόμα λόγους, και λόγω της γεωμορφολογίας που υπάρχει και λόγω τέλος πάντων της έλλειψης σημαντικών κοινωνικών υποδομών και αναδομών. Το ερώτημα που θέλω να θέσω είναι το εξής. Κατά πόσο θεωρείτε πραγματικά ρεαλιστικό και βιώσιμο ένα τέτοιο στόχο? Ξέρετε ότι έχουν γίνει σημαντικές ενέργειες, μάλιστα με αποκορύφωμα την υπογραφή μιας κοινής υπουργικής απόφασης πρόσφατα μεταξύ κυρίου Αβραμόπουλου και Χρυσοχοΐδη για την παραχώρηση της χρήσης αυτού στην ΕΠΑ. Και βεβαίως με την προοπτική παραχώρηση της διαχείρισης και στην περιφέρεια Πελοποννήσου, προκειμένου να προκήρυται ένας ΔΙΤ για την λειτουργία του αεροδρομίου αυτή. Άρα λοιπόν θα ήθελα να γνωρίζω πραγματικά την άποψή σας. Πόσο ρεαλιστικό είναι και βιώσιμο κάτι τέτοιο, μια τέτοια προοπτική? Ποια είναι η εικόνα που μπορείτε να μεταφέρετε από άλλα ανάλογα περιφερειακά αεροδρόμια της χώρας μας ως προς τη βιωσιμότητά τους? Σας ευχαριστώ. Να πω εγώ δύο λόγια και όποιος θέλει παίρνει το λόγο. Εγώ νομίζω ότι η Πελοπόννησος είναι το επόμενο Ελντοράντο του ελληνικού τουρισμού. Νομίζω αυτό το παραδέχονται όλοι και υπάρχουν σχέδια και για την πρόθεση. Τουριστικά εννοώ. Βέβαια αυτό προϋποθέτει ιδιωτική πρωτοβουλία, ξενοδοχεία, όπως έγινε το Κώστα Ναβαρίνο κλπ, τα οποία αμέσως φέρνουν τις πτήσεις ή οι πτήσεις φέρνουν την επένδυση και πάει λέγοντας. Δηλαδή αυτά τα δύο πολύ σημαντικά γεγονότα πρέπει να γίνουν και εννοείται ξενοδοχεία με γήπεδα γκολφ, με τέτοια. Νομίζω ότι πρέπει να πιάσετε τους ιδιώτες από το χέρι και όλοι μαζί και να πάτε μετά και στις αεροπορικές εταιρείες, να έρθετε σε εμάς και να πείτε ότι έχουμε αυτό την προοπτική και να εξελιχθεί μια συνεργασία. Αφορά αεροπορικές εταιρείες, βέβαια, κύριε Παρασκευοπούλου θα μπορούσε να πει κάτι γι' αυτό. Αλλά μιλάμε τώρα για λειτουργία αεροδρομίου.
Καταρχάς, είπε και για την αποστρατικοποίηση προηγούμενα ο κύριος Φραντζεσκάκης. Ο σωστός όρος και ο δόκιμος όρος είναι η κοινή χρήση ή η μειχτή χρήση αεροδρομίων, είναι joint use airports. Το αεροδρόμιο της Τρίπολης ήταν καθαρά στρατιωτικό αεροδρόμιο, ανήκει στην πολεμική αεροπορία και τώρα με την ΚΙΑ που αναφέρεται πάει να γίνει ένα αεροδρόμιο κοινής χρήσης. Το θέμα είναι, αν κατάλαβα την ερώτηση, αν αυτό το αεροδρόμιο είναι βιώσιμο, σαν λειτουργία. Αν είναι βιώσιμο, δεν έχει σχέση με τα ξενοδοχεία και τα υπόλοιπα, διότι άλλο τι γίνεται στην περιοχή και στην περιφέρεια και άλλο τι γίνεται με τη λειτουργία του αεροδρομίου. Το αεροδρόμιο αυτό, σαν αεροδρόμιο κοινής χρήσης, όπως είπα, ανήκει στην πολεμική αεροπορία. Το ερώτημα είναι ποιος θα πληρώσει τις υποδομές, τις επενδύσεις που πρέπει να γίνουν για να μπορεί να δεχτεί αυτό το αεροδρόμιο που είναι στρατιωτικό αεροδρόμιο, να γίνει μετεξέλιξή του από στρατιωτικό σε αεροδρόμιο κοινής χρήσης, δηλαδή στρατιωτική και πολιτική παρουσία. Οι επενδύσεις αυτές είναι σημαντικές. Η πολεμική αεροπορία δεν μπορεί, διότι ως χρήσης του αεροδρομίου λέει εμένα με ικανοποιεί το αεροδρόμιο ως είναι για τη στρατιωτική χρήση. Η υπηρεσία πολιτικής αεροπορίας πρέπει λοιπόν να πληρώσει την αναβάθμιση. Είναι θέμα λοιπόν χρημάτων του τακτικού προϋπολογισμού που θα πρέπει να δοθούν προς αυτή την κατεύθυνση για να αναβαθμιστεί το αεροδρόμιο όπως ακριβώς ανέφερα. Τώρα, από εκεί πέρα, όπως είπα και στην παρουσίασή μου, μιλάμε για την εμπορευματοποίηση, ιδιωτικοποίηση των αεροδρομίων. Αυτός είναι ο λόγος που πολλά αεροδρόμια περιφερειακά ξεκίνησε η πολιτική της ιδιωτικοποίησής τους. Ένα από αυτά τα αεροδρόμια, όπως η Τρίπολη, θα μπορούσε να ενταχθεί και αυτό σε αυτή τη λογική, εφόσον αποτελέσει πολιτική προς αυτή την κατεύθυνση. Για το μεγάλο θέμα, όπως και σε όλα τα περιφερειακά αεροδρόμια, είναι το μεγάλο κόστος των υποδομών. Υπάρχει σημαντικότατη έλλειψη χωρητικότητας. Η χωρητικότητα σημαίνει υποδομές, υποδομές σημαίνουν επενδύσεις. Και αυτές οι επενδύσεις είναι πολύ σημαντικές και για έναν ακόμη λόγο, ότι τα αεροδρόμια πλέον θα πρέπει να πιστοποιηθούν. Αν εξαιρέσεις τον Ελευθέριο Βενιζέλο, που είναι το πρώτο αεροδρόμιο, καινούριο αεροδρόμιο που πιστοποιήθηκε το 2001, πριν την έναρξη λειτουργίας του, και αδειοδοτήθηκε και πιστοποιήθηκε, όλα τα υπόλοιπα αεροδρόμια εκτός της Θεσσαλονίκης, που και αυτό πήρε μια πιστοποίηση που μικρής διάρκειας με κάποιες παρεκκλήσεις που λύγει του 2015, είναι μη πιστοποιημένα αεροδρόμια. Για να πιστοποιηθούν απαιτούνται επενδύσεις, απαιτούνται χρήματα. Αυτά τα χρήματα τώρα, ανεξάρτητα ποιος θα τα δώσει η ελληνική δημοκρατία, θα τα δώσει κάποιος επενδυτής, εντάξει, εξαρτάται, είναι θέμα πολιτικής βούλησης. Άρα λοιπόν η απάντησή σας στο αν είναι βιώσιμο ή όχι, αυτή τη στιγμή, για να μπορέσει να δεχτεί πτήσεις πολιτικής αεροπορίας, χρειάζονται επενδύσεις στην Τρίπολη, όσον αφορά το αεροδρόμιο της Τρίπολης. Συγγνώμη λίγο, κάτι άλλο να προσθέσω. Δεν είναι μόνο το θέμα των επενδύσεων, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι ότι πρέπει να αποσαφινιστεί ξανά μετά ο ρόλος του αεροδρομίου της Καλαμάτας. Δηλαδή κάπου όλα αυτά λειτουργούν σε ένα network. Κάπου υπάρχει ένα catchment area. Το αεροδρόμιο της Τρίπολης μπορεί, συμφωνώ και εγώ μαζί σας, ότι γεωπολιτικά βρίσκεται ακριβώς στο κέντρο και θα μπορούσε σαν σποκ να χρησιμοποιηθεί για να υποστηρίξει τις οικονομίες τριγύρω της Πελοποννήσου. Και σαφώς συμφωνώ απόλυτα με τον κύριο Φραντζεσκάκη, η επόμενη δύναμη του τουρισμού μας θα ξεκινήσει από την Πελοπόννησο. Αυτό είναι 100% σίγουρο. Το θέμα είναι, πρέπει όλα αυτά να γίνονται συντονισμένα και να υπάρχει ένα πλάνο. Το πλάνο αυτό, από τη στιγμή κατά την οποία γεννά και απαιτεί συγκεκριμένες επενδύσεις, θα πρέπει να εξυπηρετεί μια γενικότερη φιλοσοφία και δει σήμερα, τις οποίες το κράτος το ίδιο δεν μπορεί να αντέξει και να τις υποστηρίξει. Άρα επί της αρχής, αν θέλετε, συμφωνώ και εγώ απολύτως ότι είναι πολύ καλή αυτή η περίπτωση για να εξυπηρετήσει όλη την Πελοπόννησο. Παρόλα τα αυτά όμως πρέπει να πάμε ένα βήμα πίσω, γιατί δεν είμαστε στο 2005 και στο 2006. Θα πρέπει να αναζητήσουμε επενδυτές, θα πρέπει να δούμε τι γίνεται με τους διαγωνισμούς που έχουν ήδη τρέξει για τα περιφερειακά αεροδρόμια και ποιο το μέλλον τους. Αλλά το πιο σημαντικό, η ίδια η κρατική αρχή, το ίδιο το κράτος, να δει πώς αυτό συνάδει με τη γενικότερη φιλοσοφία και το στρατηγικό σχεδιασμό των αεροδρομίων στην Πελοπόννησο. Άρα λοιπόν χρειάζεται
ένα National Airport System, ένας εθνικός σχεδιασμός του συστήματος του αεροδρομίου, ο οποίος θα προκύπτει από μια εθνική στρατηγική, ώστε το κάθε αεροδρόμιο μέσω της εθνικής στρατηγικής να υποδειχθεί ο ρόλος που θα παίξει στην ανασυγκρότηση όλης της ελληνικής οικονομίας και κατ' επέκταση του τουριστικού προϊόντος. Και θέλω επίσης να κάνω και μια παρέμβαση για που είπε ο κύριος Φραντζεσικάκης για την αποστρατικοποίηση, δηλαδή για τα αεροδρόμια κοινής χρήσης. Και αναφερθήκαμε στη Σαντορίνη. Η Σαντορίνη είναι ένα αεροδρόμιο που αυτή τη στιγμή έχει πολύ μικρή στρατιωτική παρουσία. Είναι ένα αεροδρόμιο που η αρχή είναι η υπηρεσία πολιτικής αεροπορίας, δεν είναι η πολεμική αεροπορία όπως συμβαίνει για την Τρίπολη ή για τα Χανιά. Άρα λοιπόν με την πολύ μικρή χρήση από την πολεμική αεροπορία δεν αντιλαμβάνομαι ποια είναι τα προβλήματα που μπορεί να αντιμετωπίζει από αυτή την κοινή, ας πούμε, χρήση η Σαντορίνη. Έχουν περιορισμούς οι οποίοι οφείλονται στο ότι έτσι, υπάρχουν περιορισμοί λειτουργίας μόνο και μόνο επειδή μπορεί να παραστεί ανάγκη να χρησιμοποιηθεί κλπ. Οπότε αυτό αφαιρεί και πάρκινγκ, νομίζω. Αφαιρεί και πάρκινγκ που είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα και άλλα λειτουργικά. Έτσι. Η Σαντορίνη δεν έχει στρατιωτική παρουσία με αεροσκάφη αυτή τη στιγμή. Είναι αεροπορικό απόσπασμα. Μόνο σε περίοδο κρίσης, που αν γίνει κρίση, τότε όλα τα αεροδρόμια θα χρησιμοποιηθούν. Άρα λοιπόν, κατά συνέπεια, θέμα στάθμευσης πολεμικών αεροσκαφών δεν υφίσταται γιατί δεν υπάρχουν. Για τη Σαντορίνη μιλάω. Δεύτερον, το μεγάλο πρόβλημα της Σαντορίνης, όπως αναφέρθηκε εδώ πέρα, είναι ότι γίνονται μεγάλες ουρές στους αεροσταθμούς. Ο αεροσταθμός είναι πάρα πολύ μικρός. Χωρητικότητα. Είπα, χωρητικότητα. Υπάρχει λοιπόν σοβαρό πρόβλημα έλλειψης χωρητικότητας τόσο στον αεροσταθμό όσο και σε επιφάνειες κίνησης αεροσκαφών, που για τη Σαντορίνη αναφέρομαι στις επιφάνειες στάθμευσης αεροσκαφών. Γιατί όταν από ένα αεροδρόμιο είχε σχεδιαστεί και είναι αυτή τη στιγμή για να καλύπτει μέχρι 500.000 επιβατική κίνηση το χρόνο και αυτή τη στιγμή καλείται να ξεπεράσει το 1 εκατομμύριο, εδώ υπάρχει μεγάλο πρόβλημα χωρητικότητας, που είναι η κατάσταση όχι μόνο για τη Σαντορίνη, για όλα τα περιφερειακά αεροδρόμια. Και γι' αυτό ακριβώς οι επενδύσεις για χωρητικότητα, για υποδομές, ξεπερνάνε τα 300 εκατομμύρια ευρώ. Λοιπόν, ποιος επενδυτής ή το ελληνικό δημόσιο θα επενδύσει προκειμένου αυτή η χωρητικότητα να έρθει? Είναι ένα θέμα το οποίο είναι θέμα πολιτικής βούλησης. Ναι. Και όποιος θέλει θα καταθέσει και την άποψή του στην τουριστική αγορά, το περιοδικό που θα καλύψει το θέμα, και οτιδήποτε παραπάνω υπάρχει θα το πούμε και γραπτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς για την φιλοξενία. Ευχαριστώ.